Καλημέρα Μαρία. Τι κάνεις σήμερα? Καλημέρα, Νίκο. Είμαι καλά, ευχαριστώ. Εσύ? Κι εγώ καλά. Έχεις διδάξει ήδη σήμερα? Ναι, είχα μάθημα με την Β' Γυμνασίου. Πώς πήγε το μάθημα? Καλά, ήταν ήσυχα τα παιδιά. Δουλέψαμε ομαδικά. Πολύ ωραία. Εγώ έχω την ίδια τάξη στα μαθηματικά. Αλήθεια. Πώς τα πάνε στα μαθηματικά? Γενικά καλά, αλλά κάποιοι δυσκολεύονται με τα κλάσματα. Ναι, τα κλάσματα είναι δύσκολα για πολλούς. Προσπαθώ να κάνω τα παραδείγματα πιο απλά. Καλό αυτό. Τα παιδιά θέλουν πρακτικά παραδείγματα. Συμφωνώ. Τους άρεσαν οι ασκήσεις με πίτσες. Καλό κόλπο. Θα το δοκιμάσω στην τάξη μου. Σήμερα μιλήσαμε και για τον Πυθαγόρα. Πολύ ενδιαφέρον. Τα παιδιά ξέρουν ότι ήταν Έλληνας. Ναι. Τους είπα ότι γεννήθηκε στη Σάμο. Είναι καλό να μαθαίνουν ιστορία στα μαθηματικά. Τα παιδιά έκαναν πολλές ερωτήσεις γι' αυτό. Φαίνεται ότι ενδιαφέρονται. Μπράβο τους. Δουλεύω με ομαδικές ασκήσεις για να βοηθηθούν όλοι. Κι εγώ το κάνω και βλέπω διαφορά στην συμμετοχή. Η συνεργασία βοηθάει να καταλάβουν καλύτερα. Συμφωνώ. Οι συζητήσεις στην τάξη είναι πολύ χρήσιμες. Σκέφτομαι να κάνω ένα quiz σύντομα. Ωραία ιδέα. Τα κουίζ αρέσουν στα παιδιά. Ναι, τους αρέσει όταν υπάρχει παιχνίδι στο μάθημα. Θυμάμαι κι εγώ, έτσι μάθαινα καλύτερα μικρή. Βλέπεις βελτίωση στα παιδιά σου? Ναι, ειδικά στα μαθηματικά φέτος. Χαίρομαι πολύ. Καλή συνέχεια με το μάθημά σου, Μαρία. Ευχαριστώ, Νίκο. Καλή συνέχεια και σε σένα. Καλώς ήρθες στον κήπο μου, Μαρία. Ευχαριστώ, Νίκο. Ο κήπος σου φαίνεται υπέροχος. Εδώ φυτεύω ντομάτες, πατάτες και πιπεριές. Τι ωραία! Πόσο καιρό ασχολείσαι με τον κήπο σου? 2 χρόνια τώρα. Ξεκίνησα στην καραντίνα. Πολύ δημιουργικό. Σε χαλαρώνει η κυπουρική? Ναι, με ξεκουράζει και μου αρέσει να βλέπω τα φυτά. Πόσο συχνά φροντίζεις τον κήπο σου? Κάθε μέρα, λίγο το πρωί και λίγο το απόγευμα. Είναι καλό να ποτίζεις τα φυτά νωρίς το πρωί. Υπάρχει κάποιο φυτό που προτιμάς περισσότερο? Ναι, αγαπώ τις ντομάτες. Είναι γλυκές και ζουμερές. Τι ωραία! Τι άλλες ποικιλίες έχεις εδώ? Έχω και κολοκυθάκια, μελιτζάνες και μαρούλια. Σκέφτομαι να ξεκινήσω κι εγώ μικρό λαχανόκηπο. Τέλεια ιδέα. Είναι εύκολο να ξεκινήσεις με βότανα. Δοκίμασε μαϊντανό, βασιλικό ή ρίγανη. Λατρεύω το βασιλικό στη σαλάτα. Τα φυτά χρειάζονται πολύ νερό το καλοκαίρι. Ναι, ειδικά όταν κάνει ζέστη, όπως στη Θεσσαλονίκη. Χρησιμοποιείς λίπασμα ή μόνο νερό? Χρησιμοποιώ φυσικό λίπασμα από κομποστοποίηση. Είναι οικολογικό. Άκουσα πως δίνει καλή παραγωγή. Σωστά, τα λαχανικά γίνονται πιο γευστικά έτσι. Έχεις κανέναν άλλο που βοηθάει στον κήπο? Ναι, μερικές φορές με βοηθά ο πατέρας μου. Πόσο όμορφα περνάτε μαζί στη φύση.
Ναι, μου διηγείται ιστορίες για την παλιά Αθήνα. Τι ωραίο! Οι παππούδες μου είχαν αμπέλι. Στην Ελλάδα, τα αμπέλια υπάρχουν παντού. Τα ελληνικά σταφύλια είναι τα καλύτερα. Συμφωνώ. Θέλεις να δοκιμάσεις μια ντομάτα από τον κήπο? Με χαρά! Ευχαριστώ πολύ, Νίκο. Καλησπέρα, κυρία. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Καλησπέρα. Ψάχνω το κουδούνι του φίλου μου, του Νίκου. Ο Νίκος μένει στον 4ο όροφο, σωστά? Ναι, σωστά. Αλλά δεν θυμάμαι τον αριθμό διαμερίσματος. Μήπως θέλετε να τον καλέσω από το τηλέφωνο? Ναι, θα ήταν τέλειο. Ευχαριστώ πολύ. Δεν πειράζει. Είμαι ο Κώστας, ο νυχτοφύλακας. Χαίρομαι που σας γνωρίζω, Κώστα. Είμαι η Μαρία. Χαίρομαι κι εγώ, Μαρία. Περιμένετε λίγο, παρακαλώ. Συχνά έχουμε επισκέπτες τέτοια ώρα. Όχι, δεν το νομίζω. Έχω αργήσει σήμερα. Κανένα πρόβλημα. Η ασφάλεια είναι το πιο σημαντικό. Συμφωνώ. Δουλεύετε κάθε βράδυ εδώ. Ναι, εδώ και 2 χρόνια. Είναι ήσυχη γειτονιά. Φαίνεται ήσυχο το βράδυ. Υπάρχουν πολλά παιδιά εδώ. Ναι, υπάρχουν αρκετές οικογένειες. Το πρωί έχει ζωή. Είναι ωραίο. Η γειτονιά μου στην Πάτρα είναι πιο θορυβώδης. Η Πάτρα έχει το διάσημο καρναβάλι. Το ξέρετε? Ναι, το καρναβάλι της Πάτρας είναι το μεγαλύτερο στην Ελλάδα. Οι γιορτές είναι πάντα ωραίες. Έχετε πάει? Πάντα πάω με τους φίλους μου, κάθε Φεβρουάριο. Πολύ ωραία. Εδώ το κτίριό μας είναι ήσυχο συνήθως. Αυτό είναι καλό. Ειδικά αν ζεις μόνος σου. Ισχύει. Θέλετε νερό ή κάτι άλλο όσο περιμένετε? Όχι, ευχαριστώ. Ο Νίκος μάλλον κατεβαίνει τώρα. Τέλεια. Τον ειδοποίησα στο θηροτηλέφωνο. Ευχαριστώ για τη βοήθειά σας, Κώστα. Δεν πειράζει. Χαίρομαι να βοηθάω τους ενίκους. Ελπίζω να έχετε μια ήρεμη βραδιά. Σας ευχαριστώ, Μαρία. Καλή διαμονή στο κτίριό μας. Καληνύχτα και σε εσάς. Να είστε καλά. Καληνύχτα, Μαρία. Να περάσετε όμορφα. Γεια σου, Ελένη. Τι όμορφη μέρα στο πάρκο. Ναι, Νίκο, ο καιρός είναι τέλειος για έναν περίπατο. Ξέρεις, όταν ήμουν παιδί, πίστευα περίεργα πράγματα. Τι πράγματα, Νίκο? Νόμιζα ότι τα σύννεφα ήταν αποζαχαρωτά. Κι εγώ κοίταζα τα σύννεφα και φανταζόμουν ιστορίες. Σκέφσου να τρως ένα τεράστιο σύννεφο με γεύση βανίλια. Ακριβώς. Επίσης, νόμιζα πως το φεγγάρι με ακολουθούσε. Κι εγώ το πίστευα αυτό μικρή. Το φεγγάρι σε όλες τις βόλτες. Τώρα γελάω, αλλά τότε φοβόμουν λίγο. Εγώ φοβόμουν τους θορύβους στο σκοτάδι. Η γιαγιά μου έλεγα ιστορίες για καλικάντσαρους. Τους φανταζόμουν κάτω από το κρεβάτι μου. Πολύ ελληνικό. Οι καλικάντσαροι έρχονται τα Χριστούγεννα. Ναι, ειδικά τότε άκουγα περίεργους ήχους στο σπίτι. Θυμάσαι άλλες παιδικές ιδέες? Ναι, πίστευα ότι τα δέντρα μπορούσαν να μιλάνε μεταξύ τους. Τι ωραία σκέψη! Τα δέντρα έχουν μυστικά. Κοίτα γύρω. Αυτό το πάρκο έχει υπέροχα δέντρα.
Είναι ήσυχα εδώ. Ακούς τα πουλιά. Ναι, όταν ήμουν παιδί, νόμιζα ότι τα πουλιά φέρνουν μηνύματα. Πολύ ρομαντικό. Ίσως να έχουν κάτι να μας πούν. Στην Πάτρα πέταγαν πολλά χελιδόνια κάθε άνοιξη. Χελιδόνια φέρνουν πάντα χαρά και ελπίδα εδώ στην Ελλάδα. Παιδιά λέγαμε, αν δεις χελιδόνι, έρχεται καλή τύχη. Αληθινή παράδοση. Τους δίναμε ψίχουλα στο μπαλκόνι. Πίστευα ακόμα πως αν φας το σπόρο από καλοκούνι, θα φυτρώσεις την κοιλιά. Κλασικός παιδικός φόβος. Το έλεγαν και σε μένα αυτό. Θυμάμαι ρώταγα κάθε μέρα τη μαμά αν μεγάλωσα σπόρους. Κι εγώ. Οι μαμάδες έχουν απαντήσεις για όλα. Τι ωραίες εποχές. Τότε κάθε μέρα είχε μια μικρή μαγεία. Ας κρατήσουμε λίγη από αυτή τη μαγεία μέσα μας. Συμφωνείς? Συμφωνώ, Ελένη. Η παιδική φαντασία δεν πρέπει να φεύγει ποτέ. Γεια σας. Τι όμορφη γάτα έχετε εκεί. Γεια σας! Σας ευχαριστώ πολύ. Συγγνώμη, μπορείτε να τη χαϊδέψω? Βέβαια, είναι πολύ φιλική. Ονομάζεται Λούνα. Χαίρο πολύ, Λούνα. Δεν βλέπω συχνά γάτες με λουρί. Ναι, είναι λίγο ασυνήθιστο στην Ελλάδα. Ζείτε εδώ κοντά? Ναι, μένω 3 τετράγωνα πιο πέρα. Κι εγώ λέγομαι Νίκος. Εσάς? Είμαι η Μαρία. Χάρηκα, Νίκο. Γιατί διαλέξατε να περπατήσετε τη Λούνα? Της αρέσει πολύ η φύση και ο καθαρός αέρας. Παλιά φοβόταν, αλλά τώρα έχει συνηθίσει. Πολύ ωραίο. Πόσο χρονών είναι η Λούνα? Είναι 2 ετών. Την έχουμε από μικρή. Έχω ακούσει ότι οι γάτες ζουν πολλά χρόνια. Ναι, μπορούν να φτάσουν τα 15 χρόνια ή και παραπάνω. Έχετε κι άλλα ζώα? Όχι, μόνο τη Λούνα. Εσείς έχετε κατοικίδιο? Ναι, έναν σκύλο, τον Ρίγα. Του αρέσουν οι βόλτες. Τα σκυλιά και οι γάτες είναι πολύ διαφορετικά. Σωστά. Ο σκύλος μου κυνηγάει τις γάτες έξω. Η Λούνα φοβάται τους σκύλους ακόμα. Είναι φυσιολογικό. Αυτό το πάρκο είναι ήσυχο πάντως. Ναι, μου αρέσουν τα δέντρα και το μικρό συντριβάνι. Εγώ συχνά διαβάζω εδώ τα απογεύματα. Κι εγώ κάθομαι στα παγκάκια με ένα βιβλίο. Στη Θεσσαλονίκη έχει πολλά ωραία πάρκα. Ναι, είναι τέλεια για περίπατο με τα ζώα. Πολλοί δεν ξέρουν ότι οι γάτες μπορούν να μάθουν το λουρί. Ναι, θέλει υπομονή, αλλά γίνεται. Σας εύχομαι καλή βόλτα με τη Λούνα, Μαρία. Ευχαριστώ, Νίκο. Καλή συνέχεια στη μέρα σας. Ελένη, τι όμορφη μέρα σήμερα, Ναι, Νίκο, ο καιρός είναι τέλειος για πικνίκ. Το γρασίδι είναι τόσο πράσινο και μαλακό εδώ. Και μυρίζει ωραία, σαν φρεσκοκομμένο χόρτο. Έφερα ψωμί, τυρί και ελιές. Θέλεις λίγο? Ναι, μου αρέσουν πολύ οι ελιές. Ευχαριστώ. Θα ήθελες λίγο φέτα με το ψωμί σου? Φυσικά! Η φέτα είναι αγαπημένο μου τυρί. Στην Ελλάδα τρώμε πολύ φέτα στα πικνίκ. Το ξέρω, ειδικά το καλοκαίρι είναι δροσερή. Έφερα μαζί και ντομάτες. Θέλεις μία? Ναι, ευχαριστώ.
συνδυάζονται τέλεια με ελιές. Έφερες το βιβλίο σου σήμερα? Όχι, προτίμησα να καθίσω να συζητήσω μαζί σου. Ωραία ιδέα. Είναι όμορφο να μιλάμε στη φύση. Ναι, ακούω ακόμα πουλιά να τραγουδούν. Είσαι χαρούμενη, Ελένη? Ναι, με κάνει ευτυχισμένη αυτή η στιγμή. Τα πικνίκ ήταν πάντα αγαπημένη μας συνήθεια. Θυμάσαι εκείνο το πικνίκ στη λίμνη Πλαστήρα? Ναι, είχε πολύ ωραίο τοπίο εκεί. Και θυμάμαι ότι τα ψάρια πηδούσαν στο νερό. Θέλεις λίγο χυμό πορτοκάλι? Ναι, ευχαριστώ πολύ. Είναι φρέσκος. Ναι, τον έστυψα το πρωί στην κουζίνα. Υπέροχα. Έχεις βάλει και μερικά μπισκότα. Ναι, πήρα μπισκότα κανέλας, αγαπημένα σου. Ευχαριστώ, Νίκο. Είσαι πολύ γλυκός. Σου αρέσει το να πικνικάρουμε κοντά στο σπίτι? Ναι, το πάρκο εδώ είναι ήσυχο και όμορφο. Στην Ελλάδα, τα πικνίκ είναι παράδοση την καθαρά Δευτέρα. Ναι, τότε πετάμε και χαρταετό με τα παιδιά. Του χρόνου να φέρουμε και το χαρταετό μας. Ναι, αυτό θα είναι πολύ διασκεδαστικό. Καλημέρα, Μαρία. Πώς αισθάνεσαι σήμερα στο σχολείο? Καλημέρα, κύριε Νίκο. Νιώθω καλύτερα τώρα. Χαίρομαι πολύ. Συνηθίζεις το νέο περιβάλλον? Ναι, αλλά μερικές φορές δυσκολεύομαι λίγο. Είναι λογικό. Η αρχή πάντα είναι δύσκολη. Συμφωνώ. Όλοι με βοηθούν όμως. Το ελληνικό σχολείο είναι φιλόξενο, έτσι δεν είναι? Ναι, οι συμμαθητές μου είναι πολύ ευγενικοί. Έχεις κάνει φίλους στην τάξη? Ναι, μιλάω συχνά με την Ελένη και τον Κώστα. Τέλεια. Παίζετε μαζί στο διάλειμμα? Ναι, κυρίως επί τραπέζια παιχνίδια και πινκ-πονγκ. Ξέρεις ότι το τάβλι είναι πολύ δημοφιλές στην Ελλάδα? Όχι, δεν το ήξερα. Θέλω να δοκιμάσω κάποτε. Μπορούμε να φέρουμε ένα και να παίξουμε όλοι μαζί. Πολύ ωραία ιδέα. Έχω ακούσει πως είναι διασκεδαστικό. Είναι και ένας ωραίος τρόπος να μάθεις ελληνικά. Ναι, μαθαίνω νέες λέξεις κάθε μέρα εδώ. Υπάρχει κάποια λέξη που σου αρέσει? Μου αρέσει η λέξη φιλοξενία. Πολύ ωραία λέξη. Έχει μεγάλο νόημα στην Ελλάδα. Το έχω παρατηρήσει. Όλοι μου μιλούν φιλικά. Πώς νιώθεις για τα μαθήματα? Έχεις απορίες? Καταλαβαίνω τα περισσότερα, αλλά η γραμματική με μπερδεύει. Αν θέλεις, μπορούμε να κάνουμε επιπλέον εξάσκηση μαζί. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα το ήθελα πολύ. Μπορούμε να διαβάσουμε μαζί κάθε Πέμπτη. Τέλεια. Έτσι θα νιώθω πιο σίγουρη στην τάξη. Είσαι πολύ εργατική, Μαρία. Μπράβο σου. Σας ευχαριστώ, κύριε Νίκο. Προσπαθώ όσο μπορώ. Θα τα καταφέρεις. Εδώ όλοι είναι μια μεγάλη παρέα. Το νιώθω. Γι' αυτό μου αρέσει που είμαι εδώ. Χαίρομαι που σου αρέσει. Θέλεις κάτι άλλο να ρωτήσεις? Όχι, όλα είναι καλά προς το παρόν. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Αυτό είναι το λεωφορείο για το κέντρο. Καλημέρα σας. Ναι, το λεωφορείο πάει στο κέντρο. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Πόση ώρα μένουμε εδώ? Φεύγουμε σε 10 λεπτά. Έχετε χρόνο.
Χαίρομαι. Πάντα περνάτε από την οδό Ερμού. Ναι, πάντα. Η Ερμού είναι στο δρομολόγιό μας. Είναι η πρώτη φορά που χρησιμοποιώ το λεωφορείο σας. Καλώς ήρθατε. Ελπίζω να μείνετε ευχαριστημένοι. Πόσα λεωφορεία κάνουν αυτή τη διαδρομή κάθε μέρα? Κάθε 20 λεπτά περνάει λεωφορείο μέχρι τις 10 το βράδυ. Το ήξερα. Είχα ακούσει ότι η Αθήνα έχει καλή συγκοινωνία. Έχουμε καλό δίκτυο, ειδικά στο κέντρο της πόλης. Χρειάζεται ειδικό εισιτήριο ή απλό εισιτήριο? Ένα απλό εισιτήριο είναι αρκετό για αυτή τη διαδρομή. Πού μπορώ να το αγοράσω? Έχετε στο λεωφορείο? Μπορείτε να αγοράσετε από το αυτοματοποιημένο μηχάνημα εδώ. Ή και μέσα στο λεωφορείο, αν χρειαστεί. Ευχαριστώ. Θα το αγοράσω αμέσως. Ωραία. Θα κάνουμε και μία στάση στην πλατεία Συντάγματος. Η πλατεία Συντάγματος είναι πολύ όμορφη το πρωί. Έχετε δίκιο. Κάθε μέρα βλέπω πολλούς τουρίστες εκεί. Υπάρχουν αξιοθέατα κοντά στη στάση? Ναι, το Μουσείο της Ακρόπολης είναι πολύ κοντά. Θα ήθελα να το επισκεφτώ. Υπάρχει στάση εκεί? Ναι, υπάρχει στάση ακριβώς μπροστά στο μουσείο. Τέλεια. Πόση ώρα διαρκεί η διαδρομή ως εκεί? Περίπου 20 λεπτά, αν δεν έχει μεγάλη κίνηση. Τι ωραίο. Το πρωί η διαδρομή είναι πιο ήσυχη. Ναι, το πρωί έχουμε λιγότερη κίνηση στους δρόμους. Γνωρίζετε αν υπάρχει δωρεάν Wi-Fi στο λεωφορείο? Ναι, υπάρχει δωρεάν Wi-Fi σε όλα μας τα λεωφορεία. Ευχαριστώ πολύ για όλες τις πληροφορίες. Παρακαλώ, αν χρειαστείτε κάτι, ρωτήστε με ξανά. Καλημέρα, Μαρία. Θέλεις ένα καφέ? Καλημέρα, Νίκο. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Μου αρέσει πάντα να πίνω καφέ εδώ. Και εμένα. Έχεις σκεφτεί ποτέ ποια δουλειά είναι η πιο δύσκολη? Ναι, νομίζω πως οι καθαριστές κάνουν πολύ δύσκολη δουλειά. Συμφωνώ. Είναι συχνά αόρατοι, αλλά πολύ σημαντικοί. Οι νοσοκόμες επίσης. Η δουλειά τους είναι πολύ απαιτητική. Και με λίγο μισθό συνήθως δεν είναι δίκαιο. Έχεις δίκιο. Οι δάσκαλοι επίσης έχουν δύσκολη αποστολή. Ναι, πρέπει να έχουν υπομονή κάθε μέρα με τα παιδιά. Στην Ελλάδα, οι δάσκαλοι σέβονται πολύ, παρά τον μισθό. Πολύ σωστό. Και ποια δουλειά σου φαίνεται η πιο cool? Θα έλεγα ο ηθοποιός. Είναι δημιουργική δουλειά. Ναι, και ταξιδεύουν πολύ, γνωρίζουν νέο κόσμο. Τι θα έλεγες για τον γραφίστα? Δημιουργεί απίστευτα πράγματα. Σίγουρα. Ή ένας πιλότος που πετάει παντού. Οι πιλότοι είναι και ήρωες. Δύσκολη αλλά ενδιαφέρουσα δουλειά. Θυμάσαι τον φίλο μας τον Κώστα. Είναι μάγειρας σε ξενοδοχείο. Ναι, η δουλειά του είναι απαιτητική, αλλά συναρπαστική. Στην Κρήτη, οι μάγειρες χρησιμοποιούν τοπικά προϊόντα. Αυτό κάνει τα φαγητά μοναδικά. Το ελληνικό λάδι είναι τέλειο. Νομίζω ότι και ο μπάρμαν εδώ δουλεύει σκληρά. Ναι, είναι πάντα ευγενικός και κάνει ωραίο καφέ. Αλήθεια, ήθελες ποτέ να δουλέψεις σε καφετέρια? Ναι, όταν ήμουν φοιτήτρια στην Αθήνα.
Ήταν κουραστικό, αλλά γνώρισα πολλούς καλούς ανθρώπους. Ωραία εμπειρία. Εγώ ήθελα πάντα δουλειά σε βιβλιοπωλείο. Γιατί αγαπάς τα βιβλία τόσο πολύ? Ναι, και έχει ησυχία. Ιδανικό για μένα. Ξέρεις, κάθε δουλειά έχει τη δική της ομορφιά. Συμφωνώ. Το πιο σημαντικό είναι να κάνεις κάτι που αγαπάς. Να δουλεύεις με καρδιά, όπου κι αν είσαι. Σωστά. Θέλεις να δοκιμάσουμε το νέο γλυκό του μαγαζιού? Καλημέρα σας. Είμαι ο Δημήτρης, τεχνικός του ΟΤΕ. Καλημέρα σας, Δημήτρη. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Ήρθα σήμερα να σας μιλήσω για τη νέα οπτική ίνα. Τι είναι η οπτική ίνα? Δεν ξέρω πολλά γι' αυτή. Η οπτική ίνα δίνει πολύ πιο γρήγορο ίντερνετ. Είναι πιο σταθερή και καλύτερη από το ADSL. Εμείς τώρα έχουμε ADSL. Δουλεύει καλά, νομίζω. Με την οπτική ίνα θα βλέπετε ταινίες χωρίς διακοπές. Ακούγεται ωραίο. Έχω συχνά προβλήματα με το ίντερνετ. Τα παιδιά μου παίζουν παιχνίδια και το ίντερνετ αργεί. Με την οπτική ίνα όλα θα είναι πιο γρήγορα στο σπίτι. Είναι ακριβή η νέα σύνδεση. Η διαφορά στην τιμή είναι μικρή, αλλά η ταχύτητα μεγάλη. Πολλές γειτονιές στην Αθήνα χρησιμοποιούν ήδη οπτική ίνα. Χρειάζεται να αλλάξω τα καλώδια στο σπίτι. Θα βάλουμε ένα μικρό κουτί μέσα στο σπίτι σας. Η εγκατάσταση διαρκεί περίπου 1 ώρα. Πρέπει να είμαι εδώ όταν έρθετε. Ναι, καλύτερα. Θα σας δείξω πώς λειτουργεί. Μπορούμε να κρατήσουμε και το σταθερό τηλέφωνο. Βεβαίως, το τηλέφωνο θα συνεχίσει να λειτουργεί κανονικά. Φανταστείτε, θα κάνετε βιντεοκλήσεις χωρίς διακοπές. Η μαμά μου μένει στη Λάρισα. Θα τη βλέπω πιο καθαρά. Ναι, η εικόνα στη βιντεοκλήση θα είναι πολύ καλύτερη. Χρειάζομαι νέο υπολογιστή ή Wi-Fi. Όχι απαραίτητα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το ίδιο Wi-Fi. Και αν έχω κάποια ερώτηση μετά την εγκατάσταση? Θα σας αφήσω τον αριθμό μου και επικοινωνείτε όποτε θέλετε. Πολύ ωραία! Και πόσο διαρκεί το συμβόλαιο? Το συμβόλαιο είναι για 2 χρόνια, όπως το ADSL. Υπάρχει προσφορά για τους νέους πελάτες. Ναι, έχουμε έκπτωση για τους πρώτους 6 μήνες. Σας ευχαριστώ για τις πληροφορίες, Δημήτρη. Είναι χαρά μου, κυρία Μαρία. Είστε έτοιμοι να αλλάξετε? Ναι, να προχωρήσουμε. Θέλω καλύτερο ίντερνετ. Γεια σου, Νίκο. Πώς πήγε το πανεπιστημιακό σου ανταλλαγή? Γεια σου, Ελένη. Ήταν μια υπέροχη εμπειρία. Πού πήγες τελικά? Πήγα στη Βαρκελόνη, στην Ισπανία. Πολύ ωραία. Σε ποιο πανεπιστήμιο ήσουν? Στο Πανεπιστήμιο της Βαρκελόνης. Ήταν δύσκολο να συνηθίσεις τη ζωή εκεί. Στην αρχή ήταν λίγο δύσκολο με τη γλώσσα. Αλλά οι ντόπιοι ήταν πολύ φιλικοί και με βοήθησαν. Έμαθες Ισπανικά? Έμαθα λίγες βασικές φράσεις, αρκετά για να συνεννοούμε. Τι σου άρεσε πιο πολύ στη Βαρκελόνη? Μου άρεσε η Σαγκράντα Φαμίλια. Είναι πραγματικά εντυπωσιακή.
Είναι αλήθεια ότι οι Ισπανοί τρώνε αργά το βράδυ? Ναι, συνήθως τρώνε γύρω στις 9 ή 10 το βράδυ. Έφαγες παέγια? Ναι, πολλές φορές. Ήταν πολύ νόστιμη. Έκανες φίλους εκεί? Ναι, γνώρισα φοιτητές από όλο τον κόσμο. Σου έλειψε η Ελλάδα? Μου έλειψαν η οικογένεια και το ελληνικό φαγητό. Ποιο φαγητό σου έλειψε περισσότερο? Το σουβλάκι φυσικά. Πώς ήταν τα μαθήματα στο πανεπιστήμιο? Ήταν ενδιαφέροντα και πολύ διαδραστικά. Μάθατε κάτι για την ισπανική κουλτούρα? Κάναμε μάθημα για το φεστιβάλ Λατοματίνα. Αυτό είναι το φεστιβάλ με τις ντομάτες, σωστά? Ναι, πετούν ντομάτες στους δρόμους. Πολύ διασκεδαστικό. Πόσο καιρό έμεινες εκεί? Έμεινα 6 μήνες. Θα ξαναπήγαινες για ανταλλαγή? Νομίζω, ναι, ήταν μοναδική εμπειρία. Και τώρα ποια είναι τα σχέδιά σου? Θέλω να τελειώσω τις σπουδές μου στην Αθήνα. Χαίρομαι που επέστρεψες. Να τα ξαναπούμε σύντομα? Φυσική. Θα χαρώ πολύ να τα πούμε ξανά, Ελένη. Τι όμορφη είναι η θάλασσα σήμερα. Ναι, ο ήλιος κάνει το νερό να λάμπει. Έχεις ξανακάνει ταξίδι με φέρι πριν? Ναι, πέρυσι πήγα στη Σύρο με το φέρι. Α, ωραία. Εγώ πρώτη φορά μπαίνω σε φέρι. Σου αρέσει μέχρι τώρα? Ναι, πάρα πολύ. Ο αέρας είναι δροσερός και η θέα είναι απίστευτη από εδώ πάνω. Βλέπεις εκείνο το νησί στα αριστερά? Ναι, ποιο είναι? Ξέρεις το όνομά του? Αυτό είναι η Άνδρος, γνωστή για τα νερά της. Θα ήθελα κάποτε να την επισκεφτώ. Έχει πολύ πράσινο και καθαρές παραλίες. Τα ελληνικά νησιά είναι πολύ όμορφα. Εσύ από πού είσαι? Από Αθήνα? Όχι, μένω στη Θεσσαλονίκη. Α, ωραία πόλη. Έχεις έρθει Πειραιά? Μόνο για λίγο. Είναι το λιμάνι της Αθήνας, σωστά? Ναι, από εδώ φεύγουν πολλά φέρι στα νησιά. Βλέπω γλάρους να πετούν κοντά μας. Ναι, συχνά ακολουθούν τα φέρι για φαγητό. Τρώνε ψάρια ή ψωμί που ρίχνουν οι ταξιδιώτες? Και τα δύο. Μερικοί τους δίνουν και κουλούρι. Φανταστικό. Έχεις ταξιδέψει πολύ στην Ελλάδα? Ναι, μου αρέσει να επισκέπτομαι καινούρια μέρη. Ποιο είναι το αγαπημένο σου νησί? Νομίζω η Νάξος. Έχει καλό φαγητό και παραλίες. Θα το βάλω στη λίστα μου. Ευχαριστώ. Κοίτα, φτάνουμε σιγά σιγά στο λιμάνι. Νιώθω ενθουσιασμό, αλλά και λίγη αγωνία. Μην ανησυχείς. Όλα θα πάνε καλά. Ευχαριστώ, Νίκο. Η παρέα σου έκανε το ταξίδι καλύτερο. Κι εγώ χάρηκα που γνωριστήκαμε, Μαρία. Μαρία, γιατί διαβάζεις αυτό το βιβλίο για τις γλώσσες? Θέλω να μάθω μια νέα γλώσσα, Κώστα. Πολύ ενδιαφέρον. Ποια γλώσσα σκέφτεσαι να μάθεις? Σκέφτομαι τα ισπανικά. Είναι όμορφη γλώσσα. Γιατί διάλεξες τα ισπανικά? Μου αρέσει πολύ η μουσική και ο πολιτισμός της Ισπανίας.
Έχεις ταξιδέψει ποτέ στην Ισπανία? Όχι ακόμα, αλλά θέλω πολύ να πάω στη Βαρκελόνη. Θα ήθελα κι εγώ να δω τη Σαγράδα Φαμίλια. Ναι, και να δοκιμάσουμε τάπας. Τα ισπανικά μοιάζουν με τα ελληνικά. Έχουν πολλές διαφορές, αλλά υπάρχουν και κοινές λέξεις. Ναι, μπορείς να μου πεις ένα παράδειγμα? Η λέξη μπάνιο είναι μπάνιο στα ισπανικά. Πολύ χρήσιμη λέξη για τα ταξίδια. Ακριβώς. Επίσης, τα ισπανικά δεν έχουν πτώσεις όπως τα ελληνικά. Αυτό κάνει τα πράγματα πιο εύκολα μάλλον. Ναι, αλλά έχουν πολλά ρήματα να μάθεις. Και πώς μαθαίνεις καλύτερα μια γλώσσα? Μου αρέσει να βλέπω ταινίες με υπότιτλους. Επίσης, διαβάζω παιδικά βιβλία. Κι εγώ το έκανα όταν μάθαινα αγγλικά. Βοηθάει πολύ. Επίσης, κάνω φίλους που μιλούν ισπανικά. Μπορείς να εξασκείς τη γλώσσα κάθε μέρα έτσι. Ναι, και μαθαίνω και νέες κουλτούρες. Στην Ελλάδα έχουμε πολλές κοινότητες Ισπανών. Το ξέρω. Υπάρχουν και ισπανικά φεστιβάλ στην Αθήνα. Θέλεις να πάμε κάποτε μαζί? Ναι, θα ήταν φανταστικό να μάθεις κι εσύ λίγα ισπανικά. Ίσως ξεκινήσω με το όλα και γκράσιας. Μπράβο! Και το Buenos Días σημαίνει καλημέρα. Θα εξασκηθώ μαζί σου στην καφετέρια. Εντάξει, κάθε μέρα και μια νέα λέξη. Παναγιώτη, πώς πήγε η πρώτη σου εβδομάδα στη δουλειά? Καλημέρα, μαμά. Είμαι λίγο κουρασμένος, αλλά χαρούμενος. Πόσες ώρες δούλεψες κάθε μέρα? Δούλεψα 8 ώρες τη μέρα, από τις 9 μέχρι τις 5. Και τι κάνεις ακριβώς στη δουλειά? Δουλεύω στο τμήμα υποστήριξης πελατών. Σου αρέσουν οι συνάδελφοί σου? Ναι, είναι όλοι πολύ ευγενικοί και εξυπηρετικοί. Γνώρισες κανέναν φίλο μέχρι τώρα? Ναι, εγνώρισα τον Γιώργο. Κάνει και αυτό το ίδιο τμήμα. Ο Γιώργος είναι από την Αθήνα. Όχι, είναι από τη Θεσσαλονίκη. Έχετε κοινά ενδιαφέροντα? Και οι δύο αγαπάμε το ποδόσφαιρο. Στο γραφείο σας υπάρχει κουζίνα? Ναι, έχουμε μικρή κουζίνα με καφέ και φρυγανιές. Τρως εκεί το μεσημεριανό σου? Ναι, φέρνω φαγητό από το σπίτι. Πώς είναι το αφεντικό σου? Η κυρία Μαρία είναι αυστηρή, αλλά δίκαιη. Έμαθες κάτι καινούριο αυτή την εβδομάδα? Ναι, έμαθα να μιλάω πιο ευγενικά στο τηλέφωνο. Στην Ελλάδα, η ευγένεια στη δουλειά είναι πολύ σημαντική. Το ξέρω, μαμά. Προσπαθώ να είμαι πάντα ευγενικός. Σου αρέσει το γραφείο? Ναι, έχει πολύ φως και μεγάλη βιβλιοθήκη. Υπάρχουν πολλά βιβλία. Ναι, μπορούμε να δανειζόμαστε βιβλία όποτε θέλουμε. Αυτό είναι ωραίο. Πήρες κάποιο βιβλίο? Ναι, πήρα ένα βιβλίο για τη Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη έχει νόστιμο φαγητό, όπως τα μπουγατσάκια. Το ξέρω. Θέλω να πάω να τα δοκιμάσω μια μέρα. Πόσο μακριά είναι η δουλειά από το σπίτι? Με το λεωφορείο περίπου 30 λεπτά.
Ξεκουράσου τώρα, σε περιμένει νόστιμο φαγητό. Ευχαριστώ, μαμά. Πεινάω πολύ μετά από τόσο περπάτημα. Σου έφτιαξα παστίτσιο όπως σου αρέσει. Υπέροχα. Πάμε να φάμε μαζί, μαμά. Γεια σου, Μαρία. Πώς ήταν ο χορός σήμερα? Γεια σου, Νίκο! Ήταν υπέροχα στο κλαμπ χορού. Ωραία. Τι είδους χορό κάνατε? Μάθαμε σάλσα. Ήταν η πρώτη μου φορά. Σάλσα? Ακούγεται δύσκολο. Ήταν λίγο δύσκολο στην αρχή, αλλά μετά διασκέδασα. Ο δάσκαλος ήταν πολύ υπομονετικός. Πόσα άτομα ήσασταν στην τάξη? Ήμασταν 10 άτομα. Είχε πολύ θετική ενέργεια. Έκανες καινούριους φίλους? Ναι, γνώρισα την Ελένη και τον Γιώργο. Θα ξαναπάμε μαζί την άλλη εβδομάδα. Χαίρομαι. Πόσο διαρκεί το μάθημα? Το μάθημα κρατάει 1 ώρα. Μετά χορεύουμε ελεύθερα για λίγη ώρα ακόμα. Είναι άνετα τα παπούτσια σου για χορό? Ναι, είναι ειδικά για χορό. Πολύ ελαφριά. Σε κουράζει ο χορός ή σε γεμίζει ενέργεια? Στην αρχή κουράστηκα, αλλά τώρα νιώθω δυνατή. Ο χορός κάνει καλό στην υγεία και στην καρδιά. Το ξέρεις ότι στην Ελλάδα έχουμε παραδοσιακούς χορούς? Ναι, έχω χορέψει σιρτάκι σε μία γιορτή στο χωριό. Ο σιρτάκι είναι πολύ δημοφιλής στους τουρίστες. Θέλω να μάθω και ζεϊμπέκικο κάποια στιγμή. Το ζεϊμπέκικο έχει βαθιά ιστορία στον ελληνικό πολιτισμό. Ο χορός μας ενώνει και μας κάνει ευτυχισμένους. Σωστά. Θα μου μάθεις σάλσα κάποια μέρα? Φυσικά, είναι εύκολο όταν έχεις καλό παρτενέρ. Χαίρομαι. Μπορούμε να δοκιμάσουμε μετά το μάθημα. Ναι, να καθίσουμε μαζί στο στούντιο και να προσπαθήσουμε. Θέλεις νερό? Έχω ένα μπουκάλι μαζί μου. Ναι, ευχαριστώ. Μετά τον χορό, πάντα διψάω. Ευχαριστώ, Νίκο. Ανυπομονώ για το επόμενο μάθημα. Καλημέρα. Περιμένετε κι εσείς να ανοίξει το κατάστημα? Καλημέρα. Ναι, έχω έρθει να αγοράσω τσιγάρα για τον άνδρα μου. Εγώ παίρνω καφέ κάθε μέρα από εδώ πριν τη δουλειά. Δεν ήξερα ότι το περίπτερο πουλάει και καφέ. Ναι, έχει και εφημερίδες και περιοδικά. Πολύ πρακτικό. Πραγματικά. Πόσο συχνά αγοράζετε εδώ? Σχεδόν κάθε πρωί. Δουλεύω κοντά, στο κέντρο της πόλης. Κι εγώ δουλεύω σε φαρμακείο στη γωνία. Είμαι η Ελένη. Χαίρομαι πολύ, Ελένη. Εγώ είμαι ο Κώστας. Χαίρομαι πολύ, Κώστα. Από πού είστε? Είμαι από τη Θεσσαλονίκη, αλλά μένω εδώ 10 χρόνια. Ωραία! Εγώ είμαι από την Πάτρα. Πόσο σου αρέσει η Αθήνα? Μου αρέσει, αλλά έχει πολλή κίνηση, ειδικά το πρωί. Ναι, συμφωνώ. Και εδώ το πρωί έχει πάντα ουρά στο κατάστημα. Ξέρετε πότε ανοίγει? Έχω ξεχάσει την ώρα. Νομίζω στις 7:30 ακριβώς ανοίγει κάθε μέρα. Είναι ωραίο που ανοίγει τόσο νωρίς για τους εργαζόμενους. Σωστά. Ειδικά όταν περιμένεις καφέ ή τσιγάρα. Έχετε δίκιο. Ειδικά οι καπνιστές δεν μπορούν να περιμένουν. Το ξέρω. Ο άντρας μου πάντα φωνάζει αν δεν έχει τσιγάρα. Τα ελληνικά περίπτερα έχουν τα πάντα, Ναι, ακόμα και
μικρές σοκολάτες και εισιτήρια λεωφορείου. Στην Πάτρα, τα περίπτερα κλείνουν πιο νωρίς το βράδυ. Εδώ μερικά μένουν ανοιχτά 24 ώρες. Είναι βολικό. Έχετε δοκιμάσει ποτέ λαχεία από εδώ? Μια φορά το μήνα παίρνω ένα αυτό για καλή τύχη. Κι εγώ κάποιες φορές. Ποτέ δεν κέρδισα κάτι όμως. Ούτε κι εγώ. Αλλά όσο ζούμε ελπίζουμε, έτσι. Ακριβώς! Κεφαλαίο Α με τόνο. Νομίζω άνοιξε. Βλέπω μέσα φως. Ναι, και βλέπω τον κύριο Γιάννη να ανεβάζει το ρολό. Καλή σας μέρα, Κώστα. Ελπίζω να κερδίσετε λαχείο σήμερα. Ευχαριστώ, Ελένη. Να έχετε μια όμορφη μέρα στη δουλειά. Καλημέρα, Άννα. Έχεις λίγο χρόνο? Καλημέρα, Νίκο. Ναι, φυσικά. Τι χρειάζεσαι? Θα φύγω για λίγες μέρες. Μπορείς να με βοηθήσεις? Φυσικά. Τι θέλεις να κάνω? Θέλω να ποτίζεις τα φυτά μου στο μπαλκόνι. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Πόσο συχνά πρέπει να τα ποτίζω? Μία φορά κάθε 2 μέρες αρκεί. Έχεις πολλά φυτά? Έχω 5 γλάστρες και μερικά βότανα. Μυρίζουν ωραία τα βότανα, ειδικά ο βασιλικός. Ναι, ο βασιλικός μου είναι πολύ αγαπημένος. Θα τα προσέξω. Θέλεις κάτι άλλο? Ναι, αν μπορείς να προσέχεις και τη γάτα μου, τη Μίνα. Ω, τι γλυκιά Μίνα. Τι πρέπει να κάνω για αυτήν? Να της βάζεις φαγητό και νερό κάθε μέρα. Τρώει ξηρά τροφή ή κάτι άλλο? Συνήθως ξηρά τροφή, αλλά της αρέσει και λίγη γαλοπούλα. Πόσο συχνά να την ταΐζω? Μία φορά το πρωί και μία το βράδυ. Θα της δίνω και φρέσκο νερό κάθε μέρα. Ευχαριστώ πολύ. Η Μίνα είναι λίγο ντροπαλή στην αρχή. Δεν πειράζει. Θα της μιλάω ήρεμα. Ξέρεις, οι γάτες στην Ελλάδα είναι παντού. Ναι, το καλοκαίρι βλέπω πολλές στα νησιά. Η Μίνα όμως μένει πάντα στο σπίτι. Θα φροντίσω να μην βγει έξω. Έχεις γάτα κι εσύ, σωστά? Ναι, έχω μία. Τη Λούνα. Ίσως γίνουν φίλες μία μέρα. Ίσως. Θα ήταν ωραίο να παίζουν μαζί. Σε ευχαριστώ πολύ, Άννα. Με έσωσες. Παρακαλώ, Νίκο. Καλά να περάσεις το ταξίδι. Καλησπέρα. Βλέπεις αυτό το μικρό ζώο? Ναι, το βλέπω. Νομίζω είναι ένα γατάκι. Φαίνεται χαμένο. Τι να κάνουμε? Πρέπει να δούμε αν έχει περιλέμιο ή ταυτότητα. Έλα να το πλησιάσουμε σιγά-σιγά. Μην το τρομάξουμε. Θα πλησιάσω αργά. Γεια σου, μικρέ φίλε. Μη φοβάσαι. Κοίτα, είναι πολύ χαριτωμένο και φαίνεται φοβισμένο. Έχει κάποιο περιλέμιο? Όχι, δεν βλέπω κανένα περιλέμιο. Μάλλον είναι αδέσποτο ή χάθηκε από το σπίτι του. Εδώ στην Αθήνα, πολλά ζώα χάνονται κάθε χρόνο. Το ξέρω, θα μπορούσαμε να το βοηθήσουμε. Ναι, μπορούμε να πάρουμε μια φωτογραφία του. Μετά να ρωτήσουμε στη γειτονιά μήπως το ψάχνει κάποιος. Πολύ καλή ιδέα! Έχεις κινητό να βγάλεις φωτογραφία? Ναι, περίμενε, το έχω εδώ. Έτοιμο.
Τέλεια! Ίσως κάποιος το έχει δει και το αναγνωρίσει. Στην Ελλάδα υπάρχουν πολλές εθελοντικές ομάδες για ζώα. Μπορούμε να ανεβάσουμε και αγγελία στο διαδίκτυο. Ωραία! Πώς το λες αυτό το χρώμα στα ελληνικά? Το λέμε κοιλίδες. Έχει άσπρες και πορτοκαλί κοιλίδες. Είναι πολύ γλυκό. Σ' αρέσουν τα ζώα γενικά? Ναι, είχα σκύλο όταν ήμουν παιδί, στην Πάτρα. Κι εγώ είχα γάτα στο Ηράκλειο. Μου λείπει πολύ. Τα ζώα δίνουν πολύ χαρά και αγάπη. Σωστά. Μακάρι να βρούμε τον ιδιοκτήτη του γατιού. Αν όχι, ίσως να βρούμε ένα καινούριο σπίτι γι' αυτό. Ναι, μπορούν να το πάρουν κάποιοι από τη γειτονιά. Θα αφήσουμε νερό και λίγη τροφή δίπλα του. Καλή σκέψη. Θέλεις να μείνουμε λίγο εδώ μαζί του? Ναι, ας μείνουμε ώσπου να έρθει κάποιος ή να ηρεμήσει. Συγγνώμη, δεν είδα το αυτοκίνητό σας. Δεν πειράζει, κυρία μου. Ευτυχώς, κανείς δεν τραυματίστηκε. Ναι, ήμασταν τυχεροί. Πώς σας λένε? Με λένε Νίκο. Εσάς? Είμαι η Μαρία από τη Θεσσαλονίκη. Χάρηκα, Μαρία. Εγώ μένω στην Αθήνα. Το αμάξι σας είναι παλιό. Ελπίζω να μην έπαθε ζημιά. Είναι ένα Opel του 2008. Μόνο μια μικρή γρατζουνιά. Και με ένα ίδιο λίγο χτύπημα στο φανάρι. Έχετε ασφάλεια αυτοκινήτου? Ναι, ευτυχώς. Η ασφαλιστική μου είναι στην Αθήνα. Κι εγώ έχω ασφάλεια. Θέλετε να βγάλουμε φωτογραφίες? Ναι, είναι καλή ιδέα να έχουμε αποδεικτικά. Εδώ στην Ελλάδα, οι μικρές ζημιές λύνονται συνήθως εύκολα. Το ήξερα. Μου το είπε και ένας φίλος στην Κρήτη. Να ανταλλάξουμε στοιχεία? Έχετε το δίπλωμά σας μαζί? Ναι, είναι εδώ. Ορίστε, προσέξτε. Ευχαριστώ. Να σας δώσω και το δικό μου? Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Το τηλέφωνό σας, παρακαλώ. Είναι το 69 45 123 456. Εσείς? Το δικό μου 69 78 6 54 3 21. Μένουμε σε επαφή. Πολύ ωραία. Ελπίζω να λυθεί γρήγορα το θέμα. Συνήθως δεν αργεί, ειδικά με ασφάλεια. Βιαζόσασταν. Συγγνώμη αν καθυστερήσατε. Όχι, πήγαινα για ψώνια. Όλα καλά. Είναι συχνό να συμβαίνουν τέτοια στην πόλη. Στην Αθήνα, ναι, η κίνηση είναι πάντα πολύ. Στη Θεσσαλονίκη έχουμε λιγότερα ατυχήματα. Εύχομαι να μην ξανασυμβεί σε κανέναν μας. Αμήν. Καλό υπόλοιπο της ημέρας. Ευχαριστώ. Επίσης, να είστε καλά, Μαρία. Καλημέρα, Νίκο. Καλή συνέχεια. Γεια σου, Μαρία. Χάρηκα που σε βλέπω εδώ. Γεια σου, Κώστα. Κι εγώ κάθε χρόνο το περιμένω. Ήρθες μόνη ή με την οικογένεια? Ήρθα με τον άντρα μου και τη μικρή μας, την Άννα. Τέλεια. Εγώ με τη σύζυγο και το Γιάννη. Ο Γιάννης είναι στην ίδια τάξη με την Άννα, σωστά? Ναι, και οι δύο στην τρίτη δημοτικού. Ο χρόνος περνάει γρήγορα. Αλήθεια είναι. Τα παιδιά μεγαλώνουν πολύ γρήγορα.
Ευτυχώς, τα σχολικά αυτά θεάματα τα κρατούν ενωμένα. Συμφωνώ. Μου αρέσει που μαθαίνουν να παίζουν και τραγουδούν. Κοίτα, τώρα αρχίζει το θέατρο, νομίζω θα παίξουν μύθους. Ναι, η δασκάλα είπε πως θα πούν τον μύθο του Εσώπου. Λένε πως οι μύθοι του Εσώπου μαθαίνουν πολλά στα παιδιά. Έτσι είναι. Κι εμείς μικροί ακούγαμε τους ίδιους μύθους. Η παράδοση συνεχίζεται από γενιά σε γενιά. Κοίτα, η Άννα είναι ντυμένη αλεπού. Ο Γιάννης είναι κοράκι, πολύ αστείος. Είναι τέλειοι. Ετοίμασαν τα κοστούμια μόνοι τους. Νομίζω τα έκαναν με τη βοήθεια της δασκάλας, της κυρίας Ελένης. Η κυρία Ελένη αγαπά πολύ τα παιδιά. Το βλέπει στη δουλειά της. Πραγματικά. Και κάθε χρονιά το θέαμα γίνεται καλύτερο. Να σου πω, ξέρεις ότι στην Αθήνα τα παλιά σχολεία είχαν πάντα τέτοιες παραστάσεις? Όχι, δεν το ήξερα. Είναι ωραίο να κρατάμε τέτοιες συνήθειες. Βοηθούν τα παιδιά να αποκτούν αυτοπεποίθηση. Ναι, και να συνεργάζονται με άλλα παιδιά. Πολύ σημαντικό για τη ζωή τους και το μέλλον τους. Πολύ σωστά. Έχεις βγάλει βίντεο? Βεβαίως, να σου στείλω άμα θέλεις. Σε ευχαριστώ. Θα χαρώ να το δω με το Γιάννη μετά. Να δεις, στο τέλος θα τραγουδήσουν μαζί όλα τα παιδιά. Το περιμένω με ανυπομονησία. Πάντα συγκινούμε. Κι εγώ. Τα σχολεία κάνουν μεγάλη προσπάθεια γι' αυτά. Να χειροκροτήσουμε δυνατά στο τέλος, για όλους. Γεια σου, είμαι ο Νίκος. Κάθεσαι εδώ? Χαίρετε. Ναι, βεβαίως. Είμαι η Ελένη. Χάρηκα, Ελένη. Σε ποια πόλη ταξιδεύεις? Πάω στη Θεσσαλονίκη για διακοπές. Εσύ? Επιστρέφω στην Αθήνα. Είχες ξανάρθει εδώ? Όχι, πρώτη φορά έρχομαι σε αυτό το αεροδρόμιο. Είναι μεγάλο. Υπάρχει και ωραίο καφέ στον όροφο. Το είδα. Μυρίζει ωραία ο καφές εδώ. Οι Έλληνες πίνουν πολύ φραπέ. Το ξέρεις? Ναι, αλλά προτιμώ τον ελληνικό καφέ. Κι εγώ. Ο καφές εδώ συχνά συνοδεύεται με κουλουράκι. Πολύ ωραία. Πόση ώρα κρατάει η αναμονή σου? Η πτήση μου φεύγει σε 2 ώρες περίπου. Η δική μου σε 3. Έχουμε χρόνο για κουβέντα. Έχεις ξανακάνει τόσο μεγάλη στάση? Μόνο μια φορά. Στη Ρώμη. Ήταν πολύ βαρετό. Εδώ έχουμε Wi-Fi και πολλούς επιβάτες γύρω. Ναι, αλλά προτιμώ να μιλάω με ανθρώπους. Συμφωνώ. Το ταξίδι γίνεται πιο ευχάριστο έτσι. Τι σου αρέσει να κάνεις όταν περιμένεις στο αεροδρόμιο? Συνήθως διαβάζω βιβλία ή παρατηρώ τους ανθρώπους. Μου αρέσει να ακούω μουσική και να γράφω σημειώσεις. Έχεις ένα αγαπημένο είδος μουσικής? Μου αρέσει πολύ η παραδοσιακή ελληνική μουσική. Εγώ προτιμώ τη ροκ, αλλά αγαπώ και το ρεμπέτικο. Ξέρεις ότι το ρεμπέτικο είναι παγκόσμια κληρονομιά της UNESCO. Ναι, το έμαθα πρόσφατα. Είναι μεγάλο καμάρι για εμάς. Συμφωνώ. Το ταξίδι βοηθάει να μαθαίνουμε τέτοια πράγματα. Σωστά. Πόσες μέρες θα μείνεις στη Θεσσαλονίκη? Θα μείνω 5 μέρες. Να μου προτείνεις κάτι να δω? Οπωσδήποτε να πας στον Λευκό Πύργο
και στα λαδάδικα. Ευχαριστώ πολύ. Θα τα σημειώσω στο τετράδιό μου. Καλή συνέχεια στο ταξίδι σου, Ελένη. Επίσης, Νίκο. Καλό ταξίδι και ελπίζω να τα ξαναπούμε. Γιάννη, διάβασα πάλι την προσφορά εργασίας. Ναι, μαμά. Μα ακόμη δεν ξέρω αν θα τη δεχτώ. Γιατί διστάζεις? Φαίνεται καλή ευκαιρία. Είναι αλήθεια, αλλά φοβάμαι τις αλλαγές. Όλες οι αρχές είναι δύσκολες, θυμάσαι. Το ξέρω, αλλά είναι καινούριο περιβάλλον για μένα. Θα δουλέψεις στη Θεσσαλονίκη, κοντά μας. Ναι, αυτό είναι καλό. Δεν θέλω να φύγω μακριά. Η εταιρεία αυτή έχει καλό όνομα. Πώς το βρίσκεις? Έχω ακούσει από φίλους ότι συμπεριφέρονται σωστά. Η Μαρία επίσης εργάζεται εκεί, σωστά? Ναι, η Μαρία είπε ότι το περιβάλλον είναι ευχάριστο. Και ο μισθός? Μίλησες γι' αυτό με τον εργοδότη. Ο αρχικός μισθός είναι λίγο χαμηλός. Με τον καιρό μπορείς να πάρεις αύξηση. Σωστά. Και μου δίνουν και ασφάλιση υγείας. Η υγεία είναι σημαντική. Αυτό είναι καλό. Ξέρεις, στη δουλειά θα γνωρίσεις νέους ανθρώπους. Ναι, μου λείπει να βλέπω καινούρια πρόσωπα. Θα μάθεις καινούρια πράγματα κάθε μέρα. Η εμπειρία θα μου φανεί χρήσιμη στο μέλλον. Θυμάσαι όταν ήσουν μικρός που ήθελες να μάθεις νέα? Ναι, πάντα με ενδιέφεραν οι προκλήσεις. Οι Έλληνες λέμε η αρχή είναι το ήμιση του παντός. Ωραία φράση, μαμά. Ίσως πρέπει να δοκιμάσω. Πιστεύω σε σένα, Γιάννη. Είσαι ικανός. Ευχαριστώ, μαμά. Χαίρομαι που σε έχω δίπλα μου. Κι εγώ σε θέλω ευτυχισμένο. Πρέπει να το προσπαθήσεις. Θα τηλεφωνήσω αύριο στην εταιρεία. Νομίζω ότι θα δεχτώ την προσφορά. Είμαι περήφανη για σένα. Θα το γιορτάσουμε με γλυκό. Μου αρέσει ο μπακλαβάς σου, μαμά. Θα κάνω για σένα το καλύτερο μπακλαβά σήμερα. Γεια σου, Νίκο. Πώς είσαι σήμερα? Γεια σου, Μαρία. Είμαι πολύ καλά. Εσύ? Είμαι λίγο κουρασμένη, αλλά χαρούμενη. Πώς ήταν η πρώτη σου νύχτα στο καταφύγιο? Ήταν πολύ διαφορετικά από το σπίτι μου. Άκουσα πολλούς ήχους από το βουνό τη νύχτα. Ήταν δύσκολο να κοιμηθείς? Λίγο, ναι. Το κρεβάτι ήταν σκληρό. Τα καταφύγια έχουν πάντα απλά κρεβάτια. Ναι, αλλά ήταν ζεστά και ήσυχα. Πόσοι άνθρωποι ήσασταν μαζί στο δωμάτιο? Ήμασταν 5 άτομα. Μία οικογένεια από τη Λάρισα. Ήταν φιλικοί? Ναι, πολύ. Μιλήσαμε για τις πεζοπορίες και το βουνό. Έμαθα πολλά για τον Όλυμπο από αυτούς. Ο Όλυμπος είναι γεμάτος ιστορίες και μύθους. Ναι, ξέρεις ότι οι αρχαίοι πίστευαν πως ήταν σπίτι των θεών. Ναι, ο Δίας και οι άλλοι θεοί του Ολύμπου. Το βράδυ ήπια ζεστό τσάι με θέατα αστέρια. Ακούγεται υπέροχο. Είδες πολλά αστέρια? Ναι, ο ουρανός ήταν καθαρός και γεμάτος φως. Κάνει πολύ κρύο τη νύχτα στο βουνό. Ναι, φόρεσα 2 πουλόβερ για να ζεσταθώ.
Στο βουνό αλλάζει γρήγορα ο καιρός. Το πρωί ξύπνησα από το τραγούδι των πουλιών. Τι όμορφα! Έφαγες πρωινό στο καταφύγιο. Ναι, ψωμί με μέλι και ελληνικό καφέ. Αγαπώ το μέλι του βουνού. Έχει υπέροχη γεύση. Συμφωνώ. Και η μυρωδιά του ξύλου παντού ήταν ξεχωριστή. Σκέφτεσαι να ξαναπάς σε καταφύγιο. Ναι, θέλω να δοκιμάσω και άλλες διαδρομές. Μπράβο Μαρία! Είσαι μια αληθινή ορειβάτισσα τώρα. Ευχαριστώ, Νίκο. Θέλεις να έρθεις την επόμενη φορά? Γεια σου, Νίκο. Τι ωραία μέρα σήμερα στον κήπο μας. Γεια σου Μαρία! Ναι, ο ήλιος κάνει τα πάντα όμορφα. Σκέφτεσαι ποτέ να φτιάξουμε έναν λαχανόκηπο εδώ? Καλή ιδέα. Ακούγεται ενδιαφέρον. Αλλά είναι δύσκολο. Όχι και τόσο. Ξεκινάμε με απλά λαχανικά, όπως ντομάτες και μαρούλι. Φυτεύονται εύκολα την άνοιξη. Έχουμε αρκετό χώρο στον κήπο γι' αυτά. Ναι, έχει πολλά μέρη με ήλιο. Αυτό χρειάζονται. Και πώς βοηθάει ένας λαχανόκηπος στην καθημερινότητά μας? Μαθαίνουμε να τρώμε φρέσκα και υγιεινά κάθε μέρα. Εξοικονομούμε και χρήματα από το σούπερ μάρκετ. Αυτό είναι καλό. Και τα παιδιά μαθαίνουν για τη φύση. Σωστά. Στην Ελλάδα, πολλοί έχουν λαχανόκηπο στο σπίτι. Αλήθεια. Έχουν σε χωριά ή και στις πόλεις? Και στα δύο, ακόμα και σε μπαλκόνια, μεγαλώνουν ντομάτες. Δεν το ήξερα, Μαρία. Είναι ωραίο να φυτεύεις κάτι δικό σου. Κάθε λαχανικό έχει τη γεύση του. Είναι καλύτερα από αγοραστά. Ποια εποχή φυτεύουμε τις ντομάτες? Τον Απρίλιο ή τον Μάιο θέλουν ζέστη και φως. Θα χρειαστεί πότισμα κάθε μέρα. Όχι πάντα. Αν βρέχει, το χώμα μένει υγρό. Το πρωί είναι καλύτερο για πότισμα, λένε οι γεωπόνοι. Κι αν έχουμε περισσευούμενα λαχανικά? Μπορούμε να τα δώσουμε σε φίλους ή να φτιάξουμε σαλάτα. Θα είναι ωραίο να μαγειρεύουμε με τα δικά μας προϊόντα. Ναι, και τα μυρωδικά όπως βασιλικός δίνουν άρωμα. Ξέρεις, η γιαγιά μου από τα Τρίκαλα είχε πάντα λαχανόκηπο. Οι παλιοί ξέρουν πολλά μυστικά για τα φυτά. Μπορούμε να ζητήσουμε και συμβουλές από γείτονες. Καλή ιδέα. Έτσι ανταλλάζουμε και σπόρους παραδοσιακά. Ας ξεκινήσουμε μερικές γλάστρες πρώτα, λοιπόν. Ναι, και αν θέλεις μπορούμε να βάλουμε και πιπεριές. Εντάξει, Μαρία. Περιμένω να δοκιμάσουμε τις δικές μας ντομάτες. Είσαι έτοιμη για το πρώτο μας ταξίδι με τροχόσπιτο? Ναι, μπαμπά, είμαι λίγο αγχωμένη, αλλά και ενθουσιασμένη. Μην ανησυχείς. Όλα θα πάνε καλά. Θα δεις, θα σου αρέσει. Πού θα πάμε πρώτα? Έχεις σκεφτεί διαδρομή? Σκέφτηκα να ξεκινήσουμε από το Ναύπλιο. Ωραία. Έχω δει πολλές φωτογραφίες από το Ναύπλιο. Είναι όμορφο και έχει ήσυχα κάμπινγκ για να μείνουμε. Θέλω να κοιμηθώ στο τροχόσπιτο. Είναι άνετα εδώ μέσα. Ναι, το ετοίμασα καλά. Έχουμε κουζίνα, κρεβάτια, τα πάντα. Δεν ξέρω πώς να χειρίζομαι όλα αυτά ακόμα. Θα σου δείξω πώς δουλεύει το φως, το ψυγείο και η κουζίνα. Με τα παράθυρα ανοιχτά, μπαίνει φως και αέρας.
Έτσι νιώθεις πάντα κοντά στη φύση όταν ταξιδεύεις έτσι. Έχει τροχόσπιτα πολλά στην Ελλάδα. Όχι τόσα όσα στη Γερμανία ή στη Γαλλία, αλλά γίνονται όλο και περισσότερα. Κοίτα, έχουμε και έναν χάρτη με τα κάμπινγκ. Ναι, θα σταματάμε όπου μας αρέσει και θα τρώμε μαζί. Πόσο δύσκολο είναι να οδηγείς το τροχόσπιτο? Είναι πιο μεγάλο από το αυτοκίνητο, αλλά θα συνηθίσεις. Θέλω να μάθω κι εγώ μια μέρα να το οδηγώ. Φυσικά, όταν μεγαλώσεις λίγο ακόμα. Πήρες μαζί σου βιβλία ή μουσική για το ταξίδι? Ναι, έχω φτιάξει λίστα με παλιό ελληνικό ροκ. Μου αρέσει να ακούμε μουσική μαζί στο δρόμο. Ξέρεις, το πρώτο τροχόσπιτο στην Ελλάδα εμφανίστηκε το 1960. Ήταν κάτι πολύ νέο τότε, κυρίως για τουρισμό. Είναι ωραίο να κάνουμε διαφορετικά ταξίδια, όχι μόνο ξενοδοχεία. Ναι, έτσι μπορείς να μείνεις μέσα στη φύση ή δίπλα στη θάλασσα. Θα φτιάξουμε φαγητό σήμερα το βράδυ στο τροχόσπιτο. Ναι, μπορούμε να φτιάξουμε σπαγκέτι ή ψητές πιπεριές. Μπορώ να βοηθήσω κι εγώ στο μαγείρεμα. Φυσικά, θα κόψεις τα λαχανικά. Είναι διασκεδαστικό. Τότε αυτό το ταξίδι θα είναι η περιπέτειά μας. Ναι, και θα το θυμόμαστε πάντα με χαμόγελο. Καλησπέρα, Μαρία. Πώς ήταν το ταξίδι σου? Καλησπέρα, Νίκο. Ήταν πολύ ενδιαφέρον. Πήγες με το νυχτερινό τρένο, σωστά? Ναι, το τρένο έφυγε από την Αθήνα στις 10. Ήταν η πρώτη μου φορά σε νυχτερινό τρένο. Ήσουν μόνη σου στην καμπίνα. Όχι, είχα μια συγκάτοικο από τη Θεσσαλονίκη. Μιλήσατε καθόλου? Ναι, ήταν πολύ φιλική. Μου είπε για τη δουλειά της. Μου αρέσει να ακούω ιστορίες από άλλους ταξιδιώτες. Και εγώ. Αυτό κάνει το ταξίδι πιο ωραίο. Το βράδυ έξω ήταν πολύ σκοτεινά. Είδες κάτι ενδιαφέρον από το παράθυρο? Είδα τα φώτα στις μικρές πόλεις, ήταν μαγικά. Άκουγα και το ρυθμό του τρένου, μ' άρεσε πολύ. Ο ήχος του τρένου πάντα με ηρεμεί. Σε μένα επίσης, κοιμήθηκα καλά εξαιτίας του. Τα καθίσματα ήταν άνατα. Ναι, είχα μια μικρή κουκέτα, κουβέρτα και μαξιλάρι. Η αμαξοστοιχεία είχε και βαγόνι εστιατόριο. Πήγες για φαγητό? Ναι, πήρα μια μπουγάτσα και έναν καφέ. Μπουγάτσα στο τρένο? Τέλειο! Ήταν ζεστή και νόστιμη. Οι Έλληνες λατρεύουν την μπουγάτσα. Πόσες ώρες κράτησε το ταξίδι? Κράτησε περίπου 8 ώρες ως τη Θεσσαλονίκη. Έφτασα το πρωί, ξεκούραστη και χαρούμενη. Θα ταξιδέψεις ξανά με νυχτερινό τρένο? Ναι, το συνιστώ. Είναι όμορφη εμπειρία. Στην Ελλάδα, πολλοί ταξιδεύουν έτσι για να ξεκουραστούν. Δεν το ήξερα. Τώρα καταλαβαίνω γιατί. Μαρία, χαίρομαι που το απόλαυσες τόσο πολύ. Ελπίζω την επόμενη φορά να είσαι μαζί μου, Νίκο. Καλημέρα, Μαρία. Τι κάνεις σήμερα? Γεια σου, μπαμπά. Κοιτάζω το καινούριο μου πλυντήριο πιάτων. Αγόρασες πλυντήριο πιάτων? Μπράβο! Ναι, πρώτη φορά έχω δικό μου. Χαίρομαι πολύ. Είναι χρήσιμο στην κουζίνα.
Ποιο μοντέλο διάλεξες? Διάλεξα ένα Bosch. Μου άρεσε η ποιότητα. Η Bosch είναι πολύ καλή εταιρεία. Είναι εύκολο στη χρήση. Ναι, έχει απλά κουμπιά και εύκολο πρόγραμμα. Είναι μεγάλο ή μικρό? Είναι μεσαίο. Χωράει πιάτα για 6 άτομα. Πολύ καλό. Ξέρεις ότι τα πρώτα πλυντήρια πιάτων εμφανίστηκαν τον 19ο αιώνα. Πραγματικά. Δεν το ήξερα. Ναι, στην Αμερική. Τώρα όλοι έχουν πλυντήριο πιάτων. Είναι μεγάλη βοήθεια, ειδικά μετά από φαγητό με φίλους. Συμφωνώ. Εξοικονομεί χρόνο και νερό. Ναι, διάβασα ότι ξοδεύει λιγότερο νερό από το πλύσιμο στο χέρι. Σωστά. Αυτό είναι καλό για το περιβάλλον. Μπαμπά, πλένει και κατσαρόλες ή μόνο πιάτα? Μπορείς να βάλεις και κατσαρόλες, αν χωράνε. Τέλεια! Έχει και γρήγορο πρόγραμμα για λίγα πιάτα. Πολύ βολικό. Έβαλες ήδη πλυντήριο? Όχι ακόμα. Θέλω να μου δείξεις πώς να το χρησιμοποιώ. Φυσική. Έλα να δούμε τις οδηγίες. Να βάζω πρώτα τα ποτήρια ή τα πιάτα? Βάλε τα ποτήρια επάνω και τα πιάτα κάτω. Και τα μαχαιροπύρουνα? Βάλε τα στο ειδικό καλάθι. Μπαμπά, μπορώ να πλένω ξύλινα κουζινικά? Όχι, τα ξύλινα δεν μπαίνουν στο πλυντήριο. Εντάξει, θα το θυμάμαι. Να βάζεις πάντα απορρυπαντικό στη θήκη. Φαίνεται εύκολο τελικά. Με λίγη πρακτική θα γίνει ρουτίνα. Γιώργο, πώς έμαθες να φτιάχνεις πράγματα με τα χέρια σου? Ξεκίνησα όταν ήμουν μικρός, με τον παππού μου, στην Κέρκυρα. Ερχόμουν συχνά στο εργαστήριό του τα καλοκαίρια. Τι ωραία! Ο παππούς σου ήταν μάστορας? Ναι, ήταν ξυλουργός στο χωριό. Έφτιαχνε τα πάντα. Τι είδους πράγματα φτιάχνατε μαζί? Ξεκινήσαμε με μικρά πράγματα, όπως κουτάκια και ράφια. Μου έμαθε πώς να χρησιμοποιώ το σφυρί και τα καρφιά. Ήταν δύσκολο στην αρχή. Λίγο ναι, αλλά ο παππούς είχε πολύ υπομονή. Μου έλεγε πάντα, πρώτα η ασφάλεια. Έχεις φτιάξει κάτι που θυμάσαι ακόμα? Ναι, μαζί φτιάξαμε ένα μικρό τραπεζάκι για το δωμάτιό μου. Το έχεις ακόμα αυτό το τραπεζάκι? Βέβαια, είναι στο σπίτι των γονιών μου. Και εδώ έχεις φτιάξει κάτι σε αυτό το εργαστήρι? Έφτιαξα αυτά τα ράφια και ένα σκαμπό για το καθιστικό. Όλα φαίνονται πολύ περιποιημένα και όμορφα. Ευχαριστώ. Μου αρέσει να δουλεύω με το ξύλο και τα εργαλεία. Θα ήθελα κι εγώ να μάθω. Είναι δύσκολο για αρχάριους? Όχι πολύ, αν έχεις υπομονή και προσέχεις. Χρειάζεται πολλά εργαλεία για να ξεκινήσεις? Όχι, μερικά βασικά αρκούν. Σφυρί, πριόνι, μέτρο, κατσαβίδι. Η Ελλάδα έχει μεγάλη παράδοση στην ξυλουργική, σωστά? Ναι, σε πολλά νησιά οι ξυλουργοί φτιάχνουν ακόμα βάρκες. Στη Σύρο κάνουν εργαστήρια για παιδιά και ενήλικες. Σοβαρά. Δεν το ήξερα αυτό. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Θέλεις μια μέρα να δοκιμάσουμε να φτιάξουμε κάτι μαζί? Ναι, θα μου άρεσε πάρα πολύ. Τι θα μπορούσαμε να κάνουμε? Να ξεκινήσουμε με κάτι απλό, παραδείγματος χάρη μια ξύλινη κορνίζα.
Ναι, τέλεια ιδέα. Θέλω να μάθω να μετράω σωστά το ξύλο. Ο παππούς πάντα έλεγε «μέτρα 2 φορές, κόψε μια». Είναι καλό να κρατάμε τις παραδόσεις. Ευχαριστώ, Γιώργο. Καλημέρα σας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω σήμερα? «Καλημέρα. Ψάχνω για στρώμα γιατί έχω πόνους στη μέση». Συγγνώμη που το ακούω. Έχετε δοκιμάσει κάποιο στρώμα ήδη? Όχι ακόμα. Δυσκολεύομαι να κοιμηθώ τα βράδια. Τι στρώμα έχετε τώρα? Είναι παλιό ή καινούριο? Είναι πάνω από 10 ετών. Ίσως γι' αυτό πονάω. Ναι, μετά τα 8 χρόνια πρέπει να το αλλάζουμε. Δεν το ήξερα. Αυτό το μαθαίνω τώρα. Ευχαριστώ. Τι προτιμάτε, σκληρό ή μαλακό στρώμα? Νομίζω ένα μέτριο θα ήταν καλύτερο για τη μέση μου. Έχουμε διάφορα ορθοπαιδικά στρώματα για τη μέση. Θέλετε να δοκιμάσετε ένα εδώ στο κατάστημα? Ναι, φυσικά. Θα με βοηθήσει να καταλάβω ποιο μου ταιριάζει. Αυτό το στρώμα είναι δημοφιλές στη Θεσσαλονίκη. Ωραία. Μπορώ να ξαπλώσω για λίγο. Βεβαίως! Πείτε μου πώς αισθάνεστε όταν ξαπλώσετε. Είναι πιο αναπαυτικό από ό,τι περίμενα. Νιώθω ότι με στηρίζει σωστά στη μέση. Έτσι πρέπει. Ένα σωστό στρώμα βοηθάει πολύ στην υγεία. Πόσο κοστίζει αυτό το ορθοπαιδικό στρώμα? Είναι σε προσφορά αυτόν το μήνα. Μόνο 380 ευρώ. Υπάρχει και εγγύηση για το στρώμα? Ναι, έχει εγγύηση 10 ετών. Δεν θα έχετε πρόβλημα. Καλό ακούγεται. Και το στήριγμα του λαιμού είναι σημαντικό? Ναι, ένα καλό μαξιλάρι βοηθάει και στον αυχένα. Έχουμε μαξιλάρια με μνήμη σαφρού. Τα έχετε δοκιμάσει? Όχι, αλλά ακούγονται άνετα. Είναι ελληνικά προϊόντα? Ναι, τα φτιάχνουμε εδώ στη Λάρισα. Είναι πολύ καλά. Ενδιαφέρον. Μπορώ να πάρω και τέτοιο μαξιλάρι μαζί? Φυσικά, μπορούμε να κάνουμε και ειδική τιμή αν θέλετε. Τέλεια. Θα ήθελα και το στρώμα και το μαξιλάρι. Χαίρομαι που βρήκαμε λύση για τη μέση σας. Καλημέρα. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω σήμερα? Καλημέρα. Θέλω να φυτέψω ένα δέντρο με φρούτα. Τέλεια. Τι φρούτο σας αρέσει περισσότερο? Μου αρέσουν τα ροδάκινα και τα κεράσια. Έχουμε υπέροχες ποικιλίες ροδακινιάς και κερασιάς. Ποιο δέντρο είναι πιο εύκολο στη φροντίδα? Η ροδακινιά είναι πιο εύκολη για αρχάριο. Χρειάζεται ήλιο και αρκετό νερό. Η κερασιά είναι πιο δύσκολη. Ναι, είναι ευαίσθητη στο κρύο και στα έντομα. Πόσο χρόνο χρειάζεται να μεγαλώσει ένα δέντρο? Σε 2 με 3 χρόνια θα δώσει τους πρώτους καρπούς. Μπορώ να το φυτέψω τώρα, το Μάιο? Ναι, τώρα είναι η καλύτερη εποχή στο Περιστέρι. Πόσο ψηλά θα φτάσει η ροδακινιά? Μπορεί να φτάσει μέχρι 4 μέτρα ύψος. Αλλά μπορείτε να την κλαδεύετε εύκολα. Τι χώμα χρειάζεται? Προτιμά ελαφρύ και καλά στραγγιζόμενο χώμα. Πρέπει να βάλω λίπασμα? Ναι, λίγο οργανικό λίπασμα την άνοιξη. Χρειάζεται πολύ πότισμα? Την πρώτη χρονιά πότισμα κάθε εβδομάδα.
Μήπως χρειάζεται προστασία από τα πουλιά? Ναι, μπορείτε να βάλετε ένα δίχτυ μόλις βγουν τα φρούτα. Πόσο κοστίζει μια μικρή ροδακινιά? Κοστίζει 20 € το μικρό δέντρο. Φαίνεται καλό. Έχετε και οδηγίες φροντίδας. Βεβαίως! Θα σας δώσω και φυλάδιο με συμβουλές. Στην Ελλάδα τρώμε πολλά ροδάκινα το καλοκαίρι. Ναι, ειδικά στην Άουσα. Είναι πολύ ξακουστά εκεί. Τέλεια. Θα πάρω μια ροδακινιά, παρακαλώ. Σας ευχαριστώ! Θα τη χαρείτε σίγουρα στον κήπο σας. Γεια σου, Μαρία. Είναι όμορφα εδώ στο ποτάμι, έτσι? Ναι, Νίκο. Αυτή είναι η πρώτη μου κρουαζιέρα στον Νείλο. Αλήθεια. Πώς αποφάσισες να έρθεις στην Αίγυπτο? Ήθελα πάντα να δω τις πυραμίδες και τον Νείλο από κοντά. Ο Νείλος είναι ο μεγαλύτερος ποταμός στην Αφρική. Ναι, και το τοπίο είναι απίστευτο. Βλέπω φοίνικες παντού. Και ο αέρας τόσο ζεστός και ευχάριστος. Το πλοίο είναι πολύ άνετο. Πώς περνάς έως τώρα? Πολύ ωραία. Έφαγα παραδοσιακό αιγυπτιακό φαγητό σήμερα. Δοκίμασες φαλάφελ ή κουσκούς? Ναι, το φαλάφελ ήταν νόστιμο. Εσύ το έχεις δοκιμάσει? Ναι, αλλά μ' αρέσει και το μπακλαβά. Χθες το βράδυ είδαμε τον ήλιο να δει πάνω στο ποτάμι. Ήταν τόσο μαγευτικό. Τα χρώματα ήταν μοναδικά. Ο ήλιος στην έρημο είναι πάντα ξεχωριστός. Σήμερα θα επισκεφτούμε ναό στο Λούξορ. Ανυπομονώ. Ο ναός του Λούξορ είναι από τους πιο γνωστούς της Αιγύπτου. Έχει τόση ιστορία. Μου αρέσει να μαθαίνω καινούρια πράγματα. Ξέρεις ότι ο Νείλος βοηθάει τους ανθρώπους να καλλιεργούν εκεί? Ναι, γι' αυτό υπάρχουν πολλές πράσινες όχθες γύρω μας. Εδώ μεγαλώνουν πολλά φρούτα και λαχανικά. Κοιτάξτε, βλέπω ψαράδες στις μικρές βάρκες. Είναι ωραία να βλέπεις τον τοπικό τρόπο ζωής. Σκέφτομαι να γράψω ένα ημερολόγιο για τις εμπειρίες μου. Είναι μια αξέχαστη εμπειρία για μένα. Το αξίζεις, Μαρία. Ταξίδια σαν κι αυτό μένουν στη μνήμη. Θα ήθελες να ξανάρθεις στην Αίγυπτο? Ναι, σίγουρα. Υπάρχουν τόσα ακόμα να δω εδώ. Θέλω να επισκεφτώ και το Μουσείο του Καΐρου. Είναι πολύ εντυπωσιακό με αρχαίους θησαυρούς. Το ταξίδι με πλοίο είναι ένας υπέροχος τρόπος να δεις τη χώρα. Συμφωνώ. Πάμε να απολαύσουμε τη θέα παρέα. Καλημέρα, Μαρία. Θέλω να οργανώσω ένα πικνίκ. Μπορείς να με βοηθήσεις με μερικές ιδέες? Φυσικά, Νίκο. Τα πικνίκ είναι πάντα ωραία. Θα χρειαστείς μια κουβέρτα και ένα καλάθι πικνίκ. Έχω ήδη κουβέρτα, αλλά τι βάζουμε στο καλάθι? Ψωμί, τυρί, ντομάτες, ελιές και φρούτα είναι τέλεια. Ωραία. Να φέρω και πορτοκαλάδα ή νερό? Και τα δύο. Το νερό είναι απαραίτητο για τη ζέστη. Να φέρω και χαρτοπετσέτες ή δεν χρειάζεται? Ναι, πάντα χρειάζονται χαρτοπετσέτες για καθαριότητα. Τι μουσική είναι καλή για πικνίκ στο πάρκο? Μια λίστα με ελληνικά τραγούδια θα ήταν τέλεια. Ξέρεις ότι στην Ελλάδα τα πικνίκ είναι δημοφιλή το Πάσχα. Δεν το ήξερα.
Ενδιαφέρον. Πού αλλού κάνουν πικνίκ? Συνήθως σε πάρκα, βουνά ή δίπλα στη θάλασσα. Να καλέσω πολλούς φίλους ή λίγους καλύτερα? Όπως προτιμάς, με λίγους είναι πιο ήρεμα. Αλλά με πολλούς έχεις πιο πολύ χαρά και παιχνίδι. Θα ήθελα να παίξουμε και επιτραπέζια παιχνίδια. Εξαιρετική ιδέα. Ταιριάζει πολύ σε πικνίκ. Κάνει να φέρουμε και γλυκά ή όχι? Ναι, φέρε κουλουράκια ή φρούτα, όχι σοκολάτα με ζέστη. Τι ώρα είναι καλύτερα να ξεκινήσει το πικνίκ? Το πρωί ή αργά το απόγευμα, για λιγότερο ήλιο. Πρέπει να προσέξουμε κάτι άλλο. Να πάρεις καπέλο και αντιλιακό για τον ήλιο. Καλή ιδέα. Ξέχασα το αντιλιακό σπίτι. Αν θέλεις, έχω μαζί μου. Μπορώ να σου δώσω. Ευχαριστώ πολύ, Μαρία. Είσαι πάντα προνοητική. Δεν κάνει τίποτα. Χαίρομαι που σε βοήθησα. Ανυπομονώ να οργανώσουμε το πικνίκ μαζί. Κι εγώ! Θα περάσουμε πολύ όμορφα στο πάρκο. Καλημέρα! Είστε ο νέος μας μέλος. Καλημέρα. Ναι, ονομάζομαι Νίκος. Χαίρο πολύ, Νίκο. Είμαι η Μαρία. Είμαι η υπεύθυνη της αίθουσας. Χαίρομαι πολύ, Μαρία. Έχετε ξαναπάει σε γυμναστήριο? Όχι, είναι η πρώτη φορά μου. Τέλεια! Η αίθουσα είναι ανοιχτή από τις 7 το πρωί. Κλείνει στις 10 το βράδυ κάθε μέρα. Υπέροχα. Είναι βολικό για μένα. Εδώ αριστερά έχουμε τα όργανα για αερόβια. Διάδρομοι, ποδήλατα και ελλειπτικά. Πόση ώρα μπορώ να χρησιμοποιήσω κάθε όργανο? Συνήθως 30 λεπτά, εκτός αν δεν υπάρχει κόσμος. Εντάξει, το κατάλαβα. Ευχαριστώ. Δεξιά βρίσκονται τα βάρη και οι μπάρες. Έχουμε και στρώματα για γιόγκα και πιλάτες. Έχετε ομαδικά μαθήματα? Ναι, κάθε απόγευμα έχουμε γιόγκα και ζούμπα. Πρέπει να κλείσω θέση εκ των προτέρων? Όχι, απλά ελάτε 10 λεπτά νωρίτερα. Στη Θεσσαλονίκη πολλοί προτιμούν τη ζούμπα. Δεν το ήξερα αυτό. Μπορώ να δοκιμάσω? Βέβαια, η πρώτη δοκιμή είναι δωρεάν. Τέλεια. Θα ήθελα να δοκιμάσω αύριο. Πολύ ωραία. Θέλετε να σας δείξω τα αποδυτήρια? Ναι, παρακαλώ. Είναι εκεί στο βάθος. Υπάρχουν ντουλάπια. Χρησιμοποιείτε κωδικό για να τα κλειδώνετε. Ευχαριστώ για όλες τις πληροφορίες, Μαρία. Παρακαλώ, Νίκο. Αν θέλετε βοήθεια, ρωτήστε με. Θα το θυμάμαι. Ανυπομονώ να ξεκινήσω. Καλημέρα σας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Καλημέρα. Θα ήθελα να παραγγείλω μία τούρτα. Τούρτα για κάποια ιδιαίτερη περίσταση? Ναι, είναι για τα γενέθλια της κόρης μου. Πόσο χρονών γίνεται η κόρη σας? Γίνεται 10 χρονών αύριο. Να τη χαίρεστε. Θέλετε σοκολάτα ή βανίλια? Νομίζω ότι της αρέσει η σοκολάτα. Τέλεια. Προτιμάει η κρέμα ή φρούτα μέσα? Καλύτερα με κρέμα. Δεν αγαπάει πολύ τα φρούτα. Θέλετε να γράψουμε κάποιο μήνυμα πάνω? Ναι, αν μπορείτε, γράψτε «Χρόνια πολλά, Μαρία». Βεβαίως, πολύ ωραία επιλογή.
Πόσα άτομα θα είστε? Θα είμαστε 6 άτομα συνολικά. Θα σας ετοιμάσω μία τούρτα για 6 άτομα. Η τούρτα μας φτιάχνεται με σοκολάτα γάλακτος. Υπέροχα. Μπορώ να παραγγείλω και λίγα κουλουράκια. Φυσικά, έχουμε κουλουράκια βουτύρου και με κανέλα. Θα ήθελα μισό κιλό κουλουράκια κανέλας. Στη Θεσσαλονίκη, τα κουλουράκια είναι πολύ διάσημα. Το ξέρω. Τα αγαπάμε όλοι στην οικογένειά μας. Θα θέλατε να προσθέσετε και κεράκια για την τούρτα? Ναι, παρακαλώ. 10 κεράκια για τα 10 της χρόνια. Θα το ετοιμάσω όλα για αύριο το πρωί. Τι ώρα να έρθω να τα παραλάβω? Μετά τις 10 το πρωί είναι έτοιμα όλα. Τέλεια. Πόσο κοστίζουν όλα μαζί? Η τούρτα και τα κουλουράκια κοστίζουν 20 ευρώ. Εντάξει. Θα πληρώσω όταν έρθω αύριο. Σας ευχαριστώ πολύ για την παραγγελία σας. Και εγώ σας ευχαριστώ για την εξυπηρέτηση. Να περάσετε υπέροχα στα γενέθλια της Μαρίας. Ευχαριστώ. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Μπορώ να σας βοηθήσω με κάτι? Καλημέρα. Ναι, θέλω να βάψω το υπνοδωμάτιό μου. Τέλεια. Ξέρετε το χρώμα που θέλετε? Σκέφτομαι κάτι ανοιχτό. Ίσως γαλάζιο ή πράσινο. Και τα δύο είναι ωραίες επιλογές για ένα υπνοδωμάτιο. Το γαλάζιο κάνει το δωμάτιο να φαίνεται πιο φωτεινό. Ωραία. Θέλω να φαίνεται ήρεμο και χαλαρωτικό. Συμφωνώ. Θέλετε ματ ή γυαλιστερό τελείωμα? Τι διαφορά έχουν το ματ και το γυαλιστερό? Το ματ δεν γυαλίζει και κρύβει ατέλειες στον τοίχο. Το γυαλιστερό φαίνεται πιο λαμπερό και καθαρίζεται εύκολα. Νομίζω ότι το ματ μου ταιριάζει καλύτερα. Σωστά. Ματ χρώματα είναι χαλαρωτικά για υπνοδωμάτια. Πόσα λίτρα χρώμα χρειάζομαι για ένα μέσο δωμάτιο? Πόσα τετραγωνικά μέτρα είναι το υπνοδωμάτιό σας? Είναι περίπου 15 τετραγωνικά μέτρα. Για τέτοιο χώρο θέλετε περίπου 2 λίτρα χρώμα. Καλύτερα να πάρετε 3 για να είστε σίγουρος. Ευχαριστώ. Πρέπει να αγοράσω και πινέλα, σωστά? Ναι, φυσικά. Έχουμε πινέλα και ρολά εδώ δίπλα. Ποιο είναι καλύτερο, πινέλο ή ρολό για τους τοίχους? Το ρολό βάφει γρήγορα και ομοιόμορφα. Το πινέλο είναι καλό για τις γωνίες και τις λεπτομέρειες. Θα πάρω ένα ρολό και ένα μικρό πινέλο. Πολύ σωστά. Θέλετε και καλύματα για το πάτωμα? Ναι, για να μην λερώσω το δάπεδο. Έχουμε πλαστικά καλύματα σε καλή τιμή. Έχω ακούσει ότι στην Κρήτη οι τοίχοι βάφονται άσπροι. Ναι, το άσπρο χρώμα αντανακλά τον ήλιο και δροσίζει. Εδώ στη Θεσσαλονίκη όμως προτιμάμε πιο ζεστά χρώματα. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό. Σας ευχαριστώ για τις συμβουλές. Παρακαλώ, ώρα για δημιουργία. Καλή επιτυχία με το δωμάτιο. Καλημέρα σας. Μπορείτε να μου εξηγήσετε τις φόρμουλες? Καλημέρα σας. Φυσικά. Ονομάζομαι Νίκος, στη διάθεσή σας. Χαίρομαι κύριε Νίκο, είμαι η Μαρία. Χαίρομαι, κυρία Μαρία.
Έχουμε 3 φόρμουλες δωματίων. Ποιες είναι αυτές οι φόρμουλες? Υπάρχει η βασική, η ημιδιατροφή και η πλήρης διατροφή. Τι περιλαμβάνει η βασική φόρμουλα? Η βασική περιλαμβάνει μόνο το δωμάτιο και πρωινό. Το πρωινό είναι σε μπουφέ. Ναι, σερβίρουμε πρωινό μπουφέ από τις 7 ως τις 10. Υπέροχα. Και η ημιδιατροφή τι προσφέρει? Η ημιδιατροφή προσφέρει πρωινό και βραδινό. Το βραδινό είναι 3 πιάτων με ελληνικές γεύσεις. Μου αρέσουν οι ελληνικές γεύσεις. Πλήρης διατροφή. Η πλήρης διατροφή έχει πρωινό, μεσημεριανό και βραδινό. Το μεσημεριανό είναι στην τραπεζαρία. Ναι, το σερβίρουμε στην τραπεζαρία 1 μετά μεσημβρίαν έως 3 μετά μεσημβρίαν. Υπάρχει δυνατότητα για υγιεινά φαγητά? Βεβαίως, έχουμε επιλογές για χορτοφάγους και βίγκαν. Είναι τα ποτά μέσα στις φόρμουλες. Τα ροφήματα πρωινού είναι δωρεάν. Άλλα ποτά πληρώνονται έξτρα. Κατάλαβα. Υπάρχει διαφορά στην τιμή? Ναι, η βασική φόρμουλα είναι η πιο οικονομική. Η πλήρης διατροφή είναι ιδανική για μεγάλες οικογένειες. Τι μου προτείνετε αν μένω 3 μέρες? Για 3 μέρες η ημιδιατροφή είναι πολύ άνετη. Μπορώ να αλλάξω φόρμουλα κατά τη διαμονή μου? Ναι, απλά ενημερώστε τη ρεσεψιόν μέχρι τις 12 μετά μεσημβρίαν. Ευχαριστώ. Έχετε τοπικές σπεσιαλιτές στο μενού? Βέβαια, σερβίρουμε μουσακά και παραδοσιακή χωριάτικη. Σήμερα προσφέρουμε και σουβλάκι, πολύ δημοφιλές στην Ελλάδα. Τέλεια! Θα το δοκιμάσω σίγουρα. Είστε έτοιμοι να διαλέξετε φόρμουλα? Ναι, θα ήθελα την ημιδιατροφή παρακαλώ. Σημειώνω αμέσως. Καλώς ήρθατε στο ξενοδοχείο μας. Γεια σου Νίκο, καλώς ήλθες στον κήπο μου. Γεια σου Μαρία. Ο κήπος είναι πολύ όμορφος. Σε ευχαριστώ. Είναι ο πρώτος μου λαχανόκηπος. Πότε άρχισες να φυτεύεις τα λαχανικά? Ξεκίνησα την Άνοιξη, τον Μάρτιο. Ήταν δύσκολο στην αρχή, αλλά πολύ διασκεδαστικό. Τι λαχανικά έχεις φυτέψει εδώ? Φυτεύω ντομάτες, πιπεριές και αγκούρια. Ντομάτες από το δικό σου κήπο. Πολύ ωραία ιδέα. Ναι, οι ντομάτες έχουν πολύ καλύτερη γεύση. Φροντίζεις μόνη σου τα φυτά? Ναι, κάθε μέρα ποτίζω και βγάζω τα αγριόχορτα. Έχεις δοκιμάσει να φυτέψεις βότανα? Ναι, έχω βασιλικό, ρίγανη και μαϊντανό. Τι ωραία! Ο βασιλικός δίνει άρωμα σε κάθε φαγητό. Ο παππούς μου έμαθε να φυτεύω βότανα. Στην Ελλάδα, πολλοί έχουν μικρούς κήπους στο σπίτι. Ναι, και έτσι έχουμε πάντα φρέσκα λαχανικά. Ακριβώς! Εσύ έχεις ποτέ φτιάξει δικό σου λαχανόκηπο? Μία φορά με τον πατέρα μου, όταν ήμουν μικρός. Σου άρεσε να δουλεύεις στον κήπο? Ναι, είναι χαλαρωτικό και με φέρνει κοντά στη φύση. Και για τα παιδιά είναι ωραία εμπειρία. Το ξέρεις ότι η Κρήτη είναι ξακουστή για τα λαχανικά της?
Ναι, οι Κρητικοί τρώνε πολλά φρέσκα λαχανικά καθημερινά. Θέλω να μάθω κι άλλες παραδοσιακές συνταγές. Θα σου φέρω μια συνταγή για γεμιστά την επόμενη φορά. Τέλεια! Τα λαχανικά μου θα είναι τέλεια για γεμιστά. Σου εύχομαι καλή συγκομιδή φέτος, Μαρία. Ευχαριστώ πολύ, Νίκο. Θα σε καλέσω να δοκιμάσεις. Με χαρά. Μου αρέσει πολύ να τρώω φρέσκα λαχανικά. Και εγώ. Είναι σημαντικό να τρώμε υγιεινά. Είσαι πάντα ευπρόσδεκτος στον κήπο μου. Γεια σου, Μαρία. Μπορώ να σου κάνω μια ερώτηση? Φυσικά, Νίκο. Πες μου, τι χρειάζεσαι. Θέλω να οργανώσω ένα ταξίδι με λίγα χρήματα. Έχεις καμία καλή ιδέα ή συμβουλή? Ναι, έχω ταξιδέψει πολύ φτηνά στην Ελλάδα. Πρώτα, πού θέλεις να πας? Σκέφτομαι να επισκεφθώ τη Θεσσαλονίκη. Ωραία, είναι όμορφη πόλη και αρκετά οικονομική. Πώς κλείνεις οικονομικά εισιτήρια? Κοιτάζω προσφορές στο διαδίκτυο, ειδικά νωρίς. Μερικές φορές το λεωφορείο είναι πιο φτηνό από το τρένο. Και για τη διαμονή, τι μου προτείνεις? Δοκίμασε hostels ή Airbnb. Είναι συχνά φτηνά. Έχεις μείνει ποτέ σε hostel? Ναι, μία φορά στη Ρόδο. Ήταν πολύ καθαρό και φιλικό. Και το φαγητό, πώς να εξοικονομήσω χρήματα? Αγόρασε σάντουιτς ή σουβλάκι, είναι οικονομικά. Επίσης, πολλά μαγαζιά έχουν μενού ημέρας. Δεν το ήξερα αυτό. Θα το δοκιμάσω. Ρώτα και τους ντόπιους για αυτήν μέρα. Έχεις άλλες συμβουλές για μένα? Ζήτα χάρτη δωρεάν από το τουριστικό γραφείο. Έτσι, δεν θα χρειάζεσαι ταξί ή ξεναγό. Είναι ασφαλές να ταξιδεύει κάποιος μόνος? Η Θεσσαλονίκη είναι πολύ φιλική πόλη. Αλλά, όπως παντού, πρόσεχε τα πράγματά σου. Ευχαριστώ, Μαρία. Μου έδωσες πολλές καλές ιδέες. Να θυμάσαι, καλύτερα να ταξιδεύεις εκτός σεζόν. Είναι πιο ήσυχα και έχεις χαμηλότερες τιμές. Θα οργανώσω το ταξίδι μου για τον Οκτώβριο. Τέλεια ιδέα! Ο καιρός τότε είναι πολύ καλός. Θα μου δείξεις πώς σημειώνεις το πρόγραμμά σου. Ναι, γράφω τα πάντα σε ένα μικρό τετράδιο. Τέλεια! Θα αρχίσω κι εγώ σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σου, Νίκο. Πώς πέρασες τις διακοπές? Γεια σου, Μαρία. Έχω τόσα να σου πω. Ήταν η πρώτη φορά που νίκιασα σπίτι. Αλήθεια. Πού πήγες? Πήγα στην Άξο, σε ένα μικρό διαμέρισμα κοντά στη θάλασσα. Πολύ όμορφα. Πώς το βρήκες? Το βρήκα στο ίντερνετ. Ήταν σπίτι της κυρίας Ελένης. Ήταν άνετα. Σου άρεσε το σπίτι? Ναι, ήταν καθαρό και ήσυχο, είχε ωραία θέα. Σου άρεσε η Νάξος? Πολύ. Οι άνθρωποι ήταν φιλικοί και το φαγητό νόστιμο. Έφαγες τοπικές λιχουδιές? Ναι, δοκίμασα γραβιέρα και παστέλι. Η γραβιέρα της Νάξου είναι διάσημη. Συμφωνώ. Κάθε μέρα πήγαινα για μπάνιο. Η θάλασσα ήταν καθαρή. Ναι, πεντακάθαρη και ζεστή. Κολύμπησα πολύ. Σε εξυπηρέτησε η κυρία Ελένη? Ναι, μου έδωσε χάρτη με τα καλύτερα μέρη.
Πήγες να δεις αρχαία μνημεία? Ναι, είδα την πύλη του Απόλλωνα. Εντυπωσιακή. Σου άρεσε να μένεις σε ενοικιαζόμενο σπίτι? Ναι, έχεις ελευθερία και νιώθεις άνετα. Ήταν εύκολο να κλείσεις το διαμέρισμα? Ναι, όλα έγιναν γρήγορα με το διαδίκτυο. Θα ξαναπάς, πιστεύεις? Σίγουρα. Ήταν υπέροχη εμπειρία. Μήπως θέλεις να ψάξουμε μαζί κάτι για το καλοκαίρι? Ναι, καλή ιδέα. Θέλεις να πάμε σε κάποιο νησί? Ναι, η Κρήτη είναι όμορφη και έχει πολλά να δεις. Στην Κρήτη υπάρχει το παλάτι της Κνωσού. Θέλω πολύ να το δω. Θα περάσουμε τέλεια. Ωραία. Θα οργανώσουμε το ταξίδι μαζί. Θέλεις να δούμε τιμές στα site τώρα? Καλημέρα. Καλώς ήρθατε στο κάμπινγκ μας. Καλημέρα σας. Έχω κάνει μια κράτηση για 2 άτομα. Πολύ ωραία. Ποιο είναι το όνομά σας, παρακαλώ? Λέγομαι Ελένη Παπαδοπούλου. Βλέπω την κράτησή σας, κυρία Παπαδοπούλου. Θα μείνετε σε σκηνή ή σε τροχόσπιτο? Έχουμε μία μικρή σκηνή. Ωραία. Θα σας δώσω το κλειδί για το σημείο 12. Υπάρχει ηλεκτρικό ρεύμα στο σημείο? Ναι, υπάρχει και πρίζα για φόρτιση συσκευών. Τέλεια! Πού βρίσκονται οι τουαλέτες? Οι τουαλέτες είναι δίπλα στη ρεσεψιόν, στα αριστερά. Και το ντους? Υπάρχει ζεστό νερό? Βεβαίως, το ντους λειτουργεί όλη μέρα με ζεστό νερό. Πόσο κοστίζει η διαμονή για 3 νύχτες? Η τιμή είναι 25 ευρώ τη βραδιά για 2 άτομα. Έχετε μίνι μάρκετ στον χώρο? Ναι, απέναντι από τη ρεσεψιόν θα βρείτε μίνι μάρκετ. Μπορώ να ψωνίσω φρέσκο ψωμί το πρωί? Φυσικά. Κάθε πρωί φέρνουμε ψωμί από φούρνο της περιοχής. Υπέροχα! Ποια είναι η ώρα ησυχίας το βράδυ? Η ώρα ησυχίας είναι από τις 11 το βράδυ ως τις 7 το πρωί. Πού μπορώ να αφήσω το αυτοκίνητό μου? Υπάρχει πάρκινγκ δίπλα στα σημεία των σκηνών. Υπάρχει χώρος για μπάρμπεκιου? Έχουμε κοινόχρηστο χώρο μπάρμπεκιου στο πίσω μέρος. Σας ευχαριστώ πολύ για όλες τις πληροφορίες. Παρακαλώ, στη Χαλκιδική. Το κάμπινγκ είναι πολύ δημοφιλές. Θα ήθελα χάρτη της περιοχής, αν γίνεται. Ορίστε, αυτός είναι ο χάρτης του κάμπινγκ και των διαδρομών. Πού βρίσκεται η παραλία? Η παραλία είναι 5 λεπτά με τα πόδια από εδώ. Τέλεια! Υπάρχουν δραστηριότητες για παιδιά? Ναι, έχουμε παιδική χαρά και μαθήματα κολύμβησης. Σας ευχαριστώ. Ανυπομονώ να ξεκινήσω τις διακοπές μου. Καλές διακοπές, κυρία Παπαδοπούλου. Χαρούμενη διαμονή. Γεια σας. Μπορώ να ρωτήσω κάτι για το μενού? Βεβαίως. Παρακαλώ, πείτε μου. Ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στο μουσακά και στο παστίτσιο? Ο μουσακάς έχει μελιτζάνες, πατάτες και κιμά. Το παστίτσιο έχει ζυμαρικά, κιμά και μπεσαμέλ. Δηλαδή και τα δύο έχουν κιμά. Ναι, αλλά διαφορετικά υλικά και γεύση. Ποιο είναι πιο δημοφιλές στη Θεσσαλονίκη?
Ο μουσακάς είναι πιο τυπικός σε όλη την Ελλάδα. Το παστίτσιο το προτιμούν πολύ τα παιδιά. Ευχαριστώ για την εξήγηση. Ποιο προτείνετε? Αν σας αρέσουν τα λαχανικά, δοκιμάστε μουσακά. Αν προτιμάτε μακαρόνια, το παστίτσιο είναι καλύτερο. Σας αρέσει κάποιο από τα δύο περισσότερο? Μου αρέσει πολύ ο μουσακάς. Έχει παραδοσιακή γεύση. Υπάρχει και σαλάτα που να ταιριάζει. Ναι, μια χωριάτικη σαλάτα πάει τέλεια και με τα δύο. Χωριάτικη είναι αυτή με τη φέτα, σωστά? Ακριβώς. Ντομάτα, αγκούρι, ελιά, φέτα και λάδι. Και το ψωμί είναι σπιτικό. Ναι, το φτιάχνουμε εδώ κάθε πρωί. Η κουζίνα σας μυρίζει υπέροχα. Ευχαριστώ. Εδώ αγαπάμε το καλό φαγητό. Πόση ώρα χρειάζεται ο μουσακάς για να ετοιμαστεί? Είναι έτοιμος, δεν χρειάζεται να περιμένετε πολύ. Υπέροχα. Και ο παστίτσιο? Και αυτός έτοιμος. Θέλετε να δοκιμάσετε και τους δύο? Ωραία ιδέα. Μια μικρή μερίδα από κάθε πιάτο, παρακαλώ. Βεβαίως, θα χαρώ να σας σερβίρω και τα δύο. Ευχαριστώ. Ελλάδα χωρίς φαγητό δεν γίνεται. Έτσι είναι. Το φαγητό μας ενώνει όλους. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τα φαγητά σας. Θα σας τα φέρω αμέσως. Καλή σας όρεξη. Γεια σου, Νίκο. Τι κάνεις σήμερα? Γεια σου, Μαρία. Πολύ καλά. Εσύ? Καλά, ευχαριστώ. Θέλεις καφέ? Ναι, ευχαριστώ. Πολύ ωραίο το καφέ εδώ. Πού πήγες χθες το βράδυ? Πήγα στο αεροδρόμιο με ταξί. Ωραία, ήταν καλός ο οδηγός. Ναι, ήταν φιλικός και μίλησε μαζί μου. Έχεις πάρει ταξί σε άλλες χώρες? Ναι, στην Ιταλία και στη Γαλλία. Έχει διαφορά με τα ελληνικά ταξί? Ναι, μεγάλες διαφορές. Στην Αθήνα, ο ταξιτζής πάντα μιλάει πολύ. Σωστά. Στην Ελλάδα μιλούν πολύ με τους πελάτες. Στη Ρώμη πώς ήταν? Στη Ρώμη, ο οδηγός φώναζε στο τηλέφωνο. Αλήθεια. Δεν αισθάνθηκες άβολα? Λίγο, αλλά ήταν αστείο. Στο Παρίσι τι διαφορά είδες? Στο Παρίσι δεν μιλούσαν πολύ. Έβαλαν μουσική και οδηγούσαν ήσυχα. Είναι ενδιαφέρουσα αυτή η διαφορά. Γενικά λες ότι προτιμάς τα ελληνικά ταξί. Ναι, είναι πιο φιλικά και εξυπηρετικά. Έχεις δει τα κίτρινα ταξί στη Νέα Υόρκη? Μόνο σε ταινίες μέχρι τώρα. Ξέρεις, στην Ιαπωνία ο οδηγός ανοίγει την πόρτα. Αλήθεια, δεν το ήξερα. Είναι ευγενικό. Κάθε χώρα έχει το δικό της στυλ ταξί. Ναι, και κάθε οδηγός είναι διαφορετικός. Είναι ωραίο να μαθαίνεις για άλλες συνήθειες. Ναι, και πάντα θυμάμαι αστείες ιστορίες. Εφόσον πίνουμε καφέ, μπορούμε να μιλάμε ώρες. Συμφωνώ. Η παρέα κάνει καλό ταξίδι. Καλησπέρα σας. Είμαι η Μαρία Παπαδοπούλου. Καλησπέρα, κυρία Παπαδοπούλου. Καλώς ήρθατε στο ξενοδοχείο μας. Ευχαριστώ πολύ. Μπορείτε να μου πείτε για τις υπηρεσίες σας? Βεβαίως, το ξενοδοχείο προσφέρει πρωινό κάθε πρωί.
Το πρωινό σερβίρεται από τις 7 ως τις 10. Τέλεια! Υπάρχει εστιατόριο στο ξενοδοχείο. Ναι, έχουμε ένα εστιατόριο στον πρώτο όροφο. Το εστιατόριο είναι ανοιχτό κάθε μέρα μέχρι τις 11 το βράδυ. Υπάρχει πισίνα ή γυμναστήριο. Έχουμε εσωτερική πισίνα και μικρό γυμναστήριο. Η πισίνα είναι διαθέσιμη όλη μέρα. Η πισίνα είναι ανοιχτή από τις 8 το πρωί έως τις 8 το βράδυ. Μπορώ να πάρω πετσέτες από τη ρεσεψιόν. Ναι, βεβαίως. Ζητήστε μας όσες χρειάζεστε. Υπάρχει Wi-Fi στα δωμάτια. Υπάρχει δωρεάν Wi-Fi σε όλα τα δωμάτια και τους κοινόχρηστους χώρους. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Πώς μπορώ να παραγγείλω καφέ? Μπορείτε να παραγγείλετε καφέ από το μπαρ ή με room service. Υπάρχει υπηρεσία καθαριστηρίου. Ναι, έχουμε καθαριστήριο. Παραλαμβάνουμε ρούχα κάθε πρωί. Έχετε τουριστικές πληροφορίες στη ρεσεψιόν. Φυσικά, διαθέτουμε χάρτες και φυλάδια για την πόλη. Αν θέλετε, μπορώ να σας προτείνω και εκδρομές στη Θεσσαλονίκη. Θα ήθελα πολύ να μάθω για τις εκδρομές. Έχουμε ξενάγηση στην Άνω Πόλη και επίσκεψη στον Λευκό Πύργο. Το μουσείο είναι κοντά στο ξενοδοχείο. Ναι, είναι μόλις 10 λεπτά με τα πόδια. Τέλεια! Να σας ρωτήσω και για ταξί. Οπωσδήποτε. Μπορώ να καλέσω ταξί όποτε θέλετε. Σας ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια. Παρακαλώ. Είναι χαρά μας να σας εξυπηρετούμε. Έχετε κάποια τοπική συμβουλή για φαγητό? Σας προτείνω να δοκιμάσετε μπουγάτσα και σουβλάκι. Η μπουγάτσα είναι παραδοσιακό ελληνικό γλυκό με κρέμα. Φαίνεται νόστιμο. Ευχαριστώ πολύ για τις πληροφορίες. Καλή διαμονή, κυρία Παπαδοπούλου. Ό,τι χρειαστείτε, πείτε μας. Καλημέρα. Μπορώ να σας δείξω το κινητό μου? Καλημέρα. Φυσικά. Τι συνέβη? Έπεσε από τα χέρια μου και έσπασε η οθόνη. Ας το δω. Βλέπω ότι η οθόνη έχει σπάσει αρκετά. Ναι, δεν λειτουργεί καλά το άγγιγμα. Εντάξει, μπορούμε να αλλάξουμε την οθόνη. Πόσο κοστίζει να αλλάξω οθόνη στο κινητό μου? Εξαρτάται από το μοντέλο. Ποιο είναι το μοντέλο σας? Είναι ένα Samsung Galaxy A52. Η οθόνη κοστίζει περίπου 90 ευρώ. Και πόσο χρόνο θα χρειαστεί η επισκευή? Συνήθως χρειάζεται μια μέρα. Το πολύ 2. Μπορώ να πάρω το κινητό την ίδια μέρα? Ναι, αν φέρετε το πρωί, το παίρνετε το απόγευμα. Υπάρχει εγγύηση στη νέα οθόνη? Ναι, δίνουμε εγγύηση 6 μηνών. Οι φωτογραφίες και τα αρχεία μου κινδυνεύουν? Όχι. Όλα τα δεδομένα σας θα μείνουν ασφαλή. Έχετε οθόνη σε στόκ ή πρέπει να περιμένω? Έχω οθόνη για το Galaxy A52 εδώ στο μαγαζί. Η ποιότητα της οθόνης είναι η ίδια με την αυθεντική? Ναι, είναι πολύ καλή ποιότητα. Σχεδόν ίδια. Υπάρχει κάποιο ρίσκο για τα δεδομένα μου? Κανένα. Αλλά καλό είναι να κάνετε αντίγραφο ασφαλείας. Μπορείτε να με βοηθήσετε να κάνω αντίγραφο ασφαλείας? Ναι, μπορώ να σας βοηθήσω χωρίς επιπλέον χρέωση. Με ποιον τρόπο γίνεται η πληρωμή?
δεκτές μετρητά, κάρτα ή μέσω τραπεζικής μεταφοράς. Εντάξει, θα πληρώσω με κάρτα. Τέλεια. Θα το καταγράψω στο σύστημα. Στην Ελλάδα είναι συχνό να σπάνε οθόνες. Ναι, ειδικά το καλοκαίρι. Πολλοί τα παίρνουν στην παραλία. Ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια και τις πληροφορίες. Παρακαλώ, μείνετε ήσυχοι, το κινητό σας θα είναι έτοιμο σύντομα. Καλημέρα σας. Θα ήθελα πληροφορίες για λογαριασμούς. Καλημέρα. Είμαι η Άννα, υπεύθυνη της τράπεζας. Πώς μπορώ να βοηθήσω? Θέλω να ανοίξω ένα λογαριασμό. Ποιες επιλογές έχω? Έχουμε 3 βασικές μορφές. Απλός, φοιτητικός και premium. Ποια είναι η διαφορά ανάμεσά τους? Ο απλός λογαριασμός έχει χαμηλά τέλη και βασικές υπηρεσίες. Ο φοιτητικός είναι για νέους έως 26 και έχει περισσότερα προνόμια. Ο premium προσφέρει υψηλότερα όρια και ταξιδιωτικές παροχές. Ενδιαφέρομαι για τον απλό λογαριασμό. Υπάρχει όριο αναλήψεων? Ναι, το ημερήσιο όριο είναι 600 ευρώ. Μπορώ να αλλάξω το όριο αυτό αργότερα? Φυσικά, μπορείτε να το αλλάξετε οποιαδήποτε στιγμή. Υπάρχει επιπλέον κόστος για αλλαγή ορίων? Όχι, η αλλαγή είναι δωρεάν. Μπορώ να πληρώνω στο εξωτερικό με αυτή την κάρτα? Ναι, όλες οι κάρτες λειτουργούν στο εξωτερικό. Υπάρχει προμήθεια για πληρωμές σε άλλη χώρα? Η προμήθεια είναι 1% για αγορές εκτός Ευρωζώνης. Υπάρχει εφαρμογή για το κινητό? Ναι, έχουμε τη δική μας app για όλες τις συναλλαγές. Είναι εύκολη στη χρήση η εφαρμογή σας? Ναι, είναι πολύ φιλική για τον χρήστη και στα ελληνικά. Μπορείτε να ελέγχετε υπόλοιπο, κινήσεις και πληρωμές. Υπάρχει δυνατότητα για προσωρινό όριο υπερανάληψης? Ναι, παρέχουμε όριο υπερανάληψης μετά από αίτηση. Και πόσο είναι το επιτόκιο για το υπερανάληψη? Το επιτόκιο είναι 12% 50 το χρόνο. Υπάρχει κάρτα άμεσης χρέωσης ή μόνο πιστωτική? Υπάρχει η κάρτα χρεωστική και πιστωτική, ανάλογα με την επιλογή σας. Για να ανοίξω λογαριασμό, χρειάζομαι πολλά έγγραφα. Απλώς ταυτότητα και αποδεικτικό διεύθυνσης. Στην Ελλάδα, οι τράπεζες απαιτούν πάντα αυτά τα δυο. Πόσος χρόνος χρειάζεται για να ενεργοποιηθεί ο λογαριασμός? Συνήθως μέσα σε μία εργάσιμη μέρα. Σας ευχαριστώ πολύ για τη βοήθειά σας. Παρακαλώ, είμαι εδώ αν χρειαστείτε κάτι άλλο. Καλημέρα σας. Έχω μια ερώτηση παρακαλώ. Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε στο ξενοδοχείο μας. Ονομάζομαι Μαρία Παπαδοπούλου. Έχω κράτηση για σήμερα. Χαίρομαι πολύ, κυρία Παπαδοπούλου. Πώς μπορώ να βοηθήσω? Η άφιξη μου είναι νωρίς. Μπορώ να αφήσω τις βαλίτσες μου εδώ? Φυσικά. Πριν το check-in, μπορείτε να αφήσετε αποσκευές. Ευχαριστώ πολύ. Τι χρειάζομαι για να τις αφήσω? Μόνο το όνομά σας ή το διαβατήριό σας, παρακαλώ. Να το διαβατήριό μου. Πού θα είναι τα πράγματά μου? Τα αφήνουμε σε ασφαλές δωμάτιο με κάμερες ασφαλείας. Θα σας δώσουμε απόδειξη για τις αποσκευές σας. Τέλεια.
Το δωμάτιό μου θα είναι έτοιμο στις 2, σωστά? Συνήθως το check-in ξεκινά στις 2 μετά μεσημβρίαν, ναι. Μέχρι τότε υπάρχει κάπου να πάω για καφέ κοντά? Βέβαια, δίπλα στην πλατεία υπάρχει διάσημο καφέ. Πολύ ωραία, ευχαριστώ. Είμαι από τη Θεσσαλονίκη. Α, ωραία πόλη. Το ξενοδοχείο μας έχει πολλούς επισκέπτες από εκεί. Πρώτη φορά είμαι στην Αθήνα. Υπάρχει κάτι που πρέπει να δω? Σίγουρα να δείτε την Ακρόπολη. Είναι μοναδική. Το θέλω πολύ. Είναι μακριά από εδώ? Όχι, μόλις 15 λεπτά με το μετρό ή με τα πόδια. Τέλεια. Το μετρό είναι εύκολο να το χρησιμοποιήσω? Ναι, είναι απλό. Υπάρχουν και αγγλικές οδηγίες στους σταθμούς. Σας ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια και τις πληροφορίες. Παρακαλώ. Αν χρειαστείτε οτιδήποτε, είμαι εδώ. Να σας ρωτήσω κάτι ακόμα. Έχετε χάρτες της πόλης? Βεβαίως. Να σας δώσω ένα χάρτη και οδηγίες αν θέλετε. Ναι, παρακαλώ. Με βοηθάει πολύ ο χάρτης. Ορίστε ο χάρτης και εδώ η απόδειξη για τη βαλίτσα σας. Τέλεια. Σας ευχαριστώ. Θα τα πούμε αργότερα για το check-in. Θα χαρώ να σας εξυπηρετήσω ξανά. Καλή βόλτα στην πόλη. Ευχαριστώ και πάλι, κύριε Γιάννη. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα, κυρία Παπαδοπούλου. Καλησπέρα, Νίκο. Έχω να σου πω κάτι ενδιαφέρον. Γεια σου, Μαρία. Τι συνέβη? Φαίνεσαι χαρούμενη. Πήγα σε ένα ξενοδοχείο πολύ παράξενο το Σαββατοκύριακο. Αλήθεια. Πού ήταν αυτό το ξενοδοχείο? Ήταν κοντά στα μετέωρα, σε ένα μικρό χωριό. Τι το έκανε τόσο παράξενο? Η διακόσμηση όλα ήταν σαν σε παραμύθι. Το δωμάτιό μου είχε τοίχους με ζωγραφιές δέντρων. Τι ωραίο. Ήταν άνετο το κρεβάτι. Ναι, πάρα πολύ μαλακό. Και το πάπλωμα είχε πολλά χρώματα. Είχε παράθυρο με θεά. Ναι, έβλεπα ένα μεγάλο δάσος από το παράθυρο. Ένιωθα σαν να ήμουν σε ταινία κινουμένων σχεδίων. Ήταν ακριβό το ξενοδοχείο. Όχι, ήταν οικονομικό για αυτό που προσφέρει. Υπήρχε εστιατόριο μέσα στο ξενοδοχείο. Ναι, και είχε παραδοσιακά ελληνικά φαγητά. Δοκίμασες κάτι ιδιαίτερο εκεί? Ναι, δοκίμασα φασολάδα και πίτα με τυρί. Οι ιδιοκτήτες ήταν πολύ φιλικοί και εξυπηρετικοί. Κράτησες φωτογραφίες από το δωμάτιο? Φυσικά, θα σου δείξω μετά στο κινητό μου. Είχες και άλλες εκπλήξεις εκεί? Ναι, είχε ένα μικρό τζάκι και βιβλιοθήκη. Πολύ όμορφα. Διάβασες κάποιο βιβλίο το βράδυ? Ναι, διάβασα λίγο καζαντζάκι πριν κοιμηθώ. Έμαθα ότι στα μετέωρα έχουν πολλούς μύθους. Ναι, οι ντόπιοι αγαπούν να διηγούνται ιστορίες. Έμαθα για έναν μοναχό που έζησε σε μια σπηλιά. Ήταν τρομακτικές οι ιστορίες αυτές. Όχι, ήταν περισσότερο μαγικές και αστείες. Θα ήθελα κι εγώ να πάω σε ένα τέτοιο ξενοδοχείο. Να πας, Νίκο, είναι μοναδική εμπειρία. Ευχαριστώ που μοιράστηκες την ιστορία σου μαζί μου. Παρακαλώ, θα σου πω κι άλλα όταν βρεθούμε ξανά. Καλημέρα. Θα ήθελα να πάω στο κέντρο της πόλης. Καλημέρα.
Το κέντρο έχει πάντα πολύ κόσμο. Ναι, μου το είπαν. Είναι ωραία εκεί. Βέβαια, η πλατεία Συντάγματος είναι πολύ δημοφιλής. Υπάρχουν άλλα μέρη που αξίζει να δω. Ναι, η Ακρόπολη είναι το πιο γνωστό αξιοθέατο. Θέλω οπωσδήποτε να τη δω. Έχει πολύ κόσμο παντά. Συνήθως ναι, ειδικά το καλοκαίρι. Καλύτερα να πάω πρωί ή απόγευμα. Το πρωί έχει λιγότερο κόσμο και είναι πιο δροσερά. Καλό αυτό, ευχαριστώ. Τι άλλο κοντά στην Ακρόπολη? Το Μουσείο της Ακρόπολης είναι καινούριο και υπέροχο. Ακούγεται ενδιαφέρον. Υπάρχει είσοδος για το μουσείο? Ναι, αλλά δεν είναι ακριβή. Και έχει ωραίο καφέ. Ωραία ιδέα για διάλειμμα. Υπάρχουν πάρκα στο κέντρο? Βέβαια, ο Εθνικός Κήπος είναι μεγάλη όαση. Τέλεια! Μου αρέσει η φύση. Χρειάζεται εισιτήριο? Όχι, είναι δωρεάν και πολύ ήσυχα το πρωί. Άλλοι τουρίστες πού πηγαίνουν συνήθως? Πολλοί πάνε στο μοναστηράκι για ψώνια και φαγητό. Έχω ακούσει για το μοναστηράκι. Έχει παραδοσιακά προϊόντα. Ναι, και πολλά σουβενίρ. Μπορείτε να βρείτε τα πάντα εκεί. Ποιο τοπικό φαγητό να δοκιμάσω? Το σουβλάκι είναι αγαπημένο φαγητό όλων. Θα το δοκιμάσω σίγουρα. Υπάρχουν ωραία καφέ κοντά. Στην Πλάκα έχει όμορφα καφέ με θέα στην Ακρόπολη. Ωραία θέα. Πώς απέχει η Πλάκα από το κέντρο? 10 λεπτά με τα πόδια περίπου. Πολύ κοντά. Τέλεια. Η νύχτα είναι ασφαλής εκεί. Γενικά ναι, αλλά καλό είναι πάντα να προσέχετε. Σας ευχαριστώ για όλες τις πληροφορίες. Παρακαλώ. Καλωσορίσατε στην Αθήνα και καλή διαμονή. Καλημέρα σας. Μπορείτε να με βοηθήσετε λίγο? Καλημέρα. Βεβαίως. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Έχω εισιτήριο για το τρένο προς Θεσσαλονίκη. Ξέρετε από ποια αποβάθρα φεύγει το τρένο μου? Για να δω. Ποια ώρα αναχωρεί το τρένο σας? Το τρένο φεύγει στις 10:30. Ωραία. Το τρένο για Θεσσαλονίκη φεύγει από την αποβάθρα 3. Ευχαριστώ πολύ. Είναι μακριά η αποβάθρα 3. Όχι, είναι ακριβώς μπροστά σας, δίπλα στην πινακίδα. Βλέπω την πινακίδα τώρα. Σας ευχαριστώ. Ξέρετε αν το τρένο έχει Wi-Fi μέσα? Ναι, το νέο τρένο έχει δωρεάν Wi-Fi για τους επιβάτες. Τέλεια! Υπάρχουν και πρίζες στα καθίσματα? Ναι, υπάρχουν πρίζες κάτω από κάθε παράθυρο. Έτσι μπορείτε να φορτίσετε το κινητό σας όλη τη διαδρομή. Πολύ βολικό. Ευχαριστώ. Χρειάζομαι και κάτι να φάω. Υπάρχει κάπου κοντά ένα κηλικείο ή κατάστημα με φαγητό? Ναι, στο τέλος της αποβάθρας υπάρχει ένα μικρό κηλικείο. Θα βρείτε σάντουιτς, καφέ, καθώς και τοπικά γλυκά. Μπορώ να πληρώσω με κάρτα εκεί ή μόνο μετρητά? Δέχονται και κάρτα και μετρητά στο κηλικείο. Υπέροχα! Μήπως ξέρετε αν έχουν και κάτι χορτοφαγικό? Ναι, συνήθως έχουν σπανακόπιτα και κασερόπιτα. Η σπανακόπιτα είναι μια πολύ δημοφιλής ελληνική πίτα. Ακούγεται νοστιμότατη. Θα τη δοκιμάσω σίγουρα.
Το τρένο καθυστερεί συνήθως ή φεύγει στην ώρα του? Συνήθως φεύγει στην ώρα του, αλλά καλό είναι να είστε έτοιμοι. Ευχαριστώ για την πληροφορία. Έχω λίγο άγχος. Μην ανησυχείτε. Όλα θα πάνε καλά σήμερα. Σας ευχαριστώ για όλες τις πληροφορίες και τη βοήθειά σας. Παρακαλώ, καλή διαδρομή προς τη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ πολύ. Καλό σας απόγευμα. Καλό ταξίδι και καλή σας συνέχεια. Καλησπέρα. Μπορώ να κάνω μερικές ερωτήσεις? Καλησπέρα σας. Φυσικά. Τι θα θέλατε να μάθετε? Έχω αλλεργία στα φιστίκια. Έχετε πιάτα χωρίς ξηρούς καρπούς? Ναι, έχουμε αρκετά πιάτα χωρίς ξηρούς καρπούς. Θα μπορούσατε να μου προτείνετε κάτι ασφαλές για μένα? Το ψητό κοτόπουλο με πατάτες δεν περιέχει ξηρούς καρπούς. Το ελληνικό φαγητό χρησιμοποιεί συχνά ελαιόλαδο αντί για βούτυρο. Ακούγεται ωραίο. Έχετε πιάτα χωρίς γλουτένι? Ναι, η χωριάτικη σαλάτα και το σουβλάκι είναι χωρίς γλουτένι. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Πόση ώρα θα περιμένω περίπου? Η προετοιμασία του φαγητού διαρκεί περίπου 20 λεπτά. Αν θέλετε ορεκτικό, γίνεται πιο γρήγορα. Έχετε κάποιο παραδοσιακό ελληνικό ορεκτικό να προτείνετε? Ναι, τα ντολμαδάκια είναι πολύ δημοφιλή και χωρίς αλλεργιογόνα. Πολύ ωραία. Θα ήθελα και ντολμαδάκια τότε. Βεβαίως, θα φέρω και λίγο ψωμί χωρίς γλουτένι. Σας ευχαριστώ. Αν δεν τελειώσω το φαγητό, μπορώ να το πάρω μαζί μου? Φυσικά, μπορούμε να πακετάρουμε ό,τι περισσέψει. Στην Ελλάδα συνηθίζεται να παίρνει κάποιος τα περισσεύματα. Ναι, πλέον είναι πολύ συνηθισμένο και φιλικό προς το περιβάλλον. Πολλοί πελάτες παίρνουν μαζί τους τα περισσεύματα. Έχετε ειδικά κουτιά για τα φαγητά που περισσεύουν? Ναι, έχουμε ειδικά κουτιά για αυτόν τον σκοπό. Είναι καλό να μην πετιέται το φαγητό. Συμφωνώ. Επίσης, αυτό μειώνει τη σπατάλη τροφίμων. Ευχαριστώ για την ενημέρωση και τη βοήθειά σας. Παρακαλώ, αν χρειαστείτε κάτι άλλο, ενημερώστε με. Θα ήθελα και ένα ποτήρι νερό, παρακαλώ. Αμέσως, το νερό είναι πάντα δωρεάν στα ελληνικά εστιατόρια. Πολύ ωραίο αυτό. Δεν το ήξερα, ευχαριστώ. Παρακαλώ, η παραγγελία σας θα είναι έτοιμη σε λίγο. Σας ευχαριστώ πολύ. Περιμένω με ανυπομονησία.